Σήμερα 22 Μαρτίου 2025 το σεμινάριο της Ακαδημίας της Ανάληψης είναι η όχρους φλόγα και πάλευ και ιερή φλόγα της Ανάληψης. Μοιήσει και ξεκινάμε με συστάσεις και για να πούμε τα νέα μας, λέμε το όνομά μας και τις σκέψεις του σήμερα. Σε τι φάση είστε σήμερα? Ξεκινάμε με την Ανίτα. Δεν κοιτάς το μικρόφωνο, κοιτάς τα παιδιά. Όχι, για να βλέπω. Λοιπόν, έχεις βάλει τώρα? Θα μιλήσεις στα παιδιά, δεν μιλάς στο μικρόφωνο, δεν δίνεις συνέντευξη. Σε εμάς μιλάς. Λοιπόν, Ανίτα με λένε, από το Άννα τέλος πάντων, παραλίγο Σουλτάνα. Θα τα πούμε άλλη στιγμή αυτά. Λοιπόν, σε τι φάση είμαι τώρα? Και τι παρατηρείτε, τι συμβαίνει αυτή την εποχή για σας? Ναι. Σύντομα, υπάρχει μια τάση να θέλω να φύγω από την Αθήνα οριστικά και αμετακλήτως. Δεν έχω παρέα. Θέλω να έχω κάποιους ανθρώπους που να είναι... Αυτό είναι το κόλλημά μου. Ενώ έχω παιδιά και τα λοιπά, δεν το σκέφτομαι τόσο αυτό. Σκέφτομαι ότι θέλω να έχω κάποιους που να είναι σαν και εμένα στο σκεπτικό, σαν και εμένα στο... Αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί αυτή την παραγγελία δεν μπορείς να την κάνεις τόσο εύκολα με τυχαίους. Κάνουμε το τομάτι και εκείνοι από πλευράς ότι δεν βρίσκουμε εύκολα αυτό που θέλουμε. Να πάτε εκεί που θέλετε, όλοι μαζί. Μέσα μου υπήρχε μια φάση που πετάω τα πάντα από αυτά που έκανα πριν. Είτε ξαναγεννάω, Κρατήστε το αυτό. είτε ξαναφτιάχνω από την αρχή διαφορετικά ή σκέφτομαι διαφορετικά πάνω σε αυτά. Αλλά ήταν μια τάση να τα πετάξω όλα από αυτά που φτιάχνω. Κράτα το αυτό. Το κρατάω. Αλλά από την άλλη όμως νιώθω ότι είναι δεμένη με αυτά, γιατί είναι η ζωή μου. Νιώθω ότι, όχι είναι η ζωή μου, νιώθω ότι μου δίνουν χαρά. Αυτό τώρα... Κράτα το, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Θα δείτε ότι στην πορεία και ακούγοντας ξανά αυτό, θα έρθουν και οι απαντήσεις. Και είναι καλό που λέτε αυτό που θέλετε, γιατί εδώ τώρα θα έρθει βοήθεια για αυτό που θέλετε και επιθυμείτε. Εντάξει, αυτόν τον δρόμο ανοίγουμε τώρα. Θέλω και απαλλαγή από οτιδήποτε παλιό υπάρχει που με βαραίνει. Όλα, να φύγουν όλα. Να φύγουν όλα. Γιατί εδώ, διαφήμιση, εδώ στην Ακαδημία Ανάλυσης 11-11 οι επιθυμίες μας πραγματοποιούνται. Yeah! Δεν ισχύει? Ισχύει. Απλά εμείς δουλεύουμε. Δεν θέλουμε να τα φορτώσουμε όλα στη φίλη, θα τα κάνει φίλη για μας και μετά αν δεν τα κάνει είναι κακιά. Εδώ η γυναίκα δουλεύει. Η Σουλτάνα, το σεμινάριο του Αγίου Πνεύματος, το δουλεύει τόσα χρόνια και το γιώνει ακόμα. Αυτό ένιωσα τώρα που άκουσα την επικοινωνία που έβαλε η φίλη, ότι 2 χρόνια στην ουσία γείωνα το Άγιο Πνεύμα που είχα έρθει εδώ, 14 Γενάρη, 23. Ναι, γιατί ήταν αυτό που ανεβάσαμε στο YouTube, που είχε και το θέμα Τέμπη και ήταν προσωπικό για την ομάδα μας και είπα θα το δώσουμε στον κόσμο. Και με το που το άκουσε, συνδέθηκε. Απλά θυμίζω. Ας πούμε θα πάω τυχαία, θα πάω στην Ίτσα τώρα. Λίγο το ζώδιο να λέτε. Το ζώδιο καρκίνος. Εσύ? Ροχός, γεμάτη ροχό. Την άλλη φορά. Ναι, σε θυμάμαι, ήσουν εκεί καθώς σου. Και πες μας εσύ λοιπόν αγαπημένη μας. Καρκίνος. Τέλος πάντων. Αχ, τι ξέρει αυτή. Δεν να πω εγώ για τη ζωή μου ότι έχω βαρεθεί. Θέλω να αλλάξει η κατάσταση αυτή η οποία ακούω. ζω. Ναι. Έχω κουραστεί πάρα πολύ με τη δουλειά που κάνω. Θέλω να αλλάξω να κάνω ριζική αλλαγή και στον τόπο και στη δουλειά και να κάνω κάτι το οποίο με ευχαριστεί. Τι κάνετε εδώ πάλι? Ναι, να μου φέρνει χαρά. Αυτά. Και να ζω ελεύθερα, να μπορώ να απολαμβάνω τη φύση και να ασχολούμαι περισσότερο με τον εαυτό μου γιατί τον έχω παραμελήσει. Το έχουμε. Ήξερα τι θα ακούσουμε σήμερα. Ο Αντώνης. Εσύ δύο πρώτα. Αφού θέλει Σουλτάνα. Παρθένος. Αυτό τον καιρό θέλω να ξεπεράσω κάποιες παλιές καταστάσεις, τις οποίες θεωρώ είμαι σε καλό δρόμο, και να βιώσω τι σημαίνει η ελευθερία σαν βίωμα και όχι σαν θεωρία. Αυτό.
τίποτα άλλο. Εγώ είμαι γόκερος. Και αυτή την περίοδο που περνάω πολλές δυσκολίες στο οικογενειακό μου περιβάλλον, λόγω προβλημάτων υγείας, θέλω να αποκτήσω τη δύναμη, να μπορέσω να είμαι πρώτα καλά εγώ, με την ανανέωση και με την πνευματική καθοδήγηση, να αποκτήσω και την ικανότητα να βοηθήσω προς το καλύτερο τους γύρω μου, χωρίς να γκρινιάζω ούτε εγώ, και να είμαι... να αποτελέσω εξέλιξη και για αυτούς και για μένα. Να μην βυθίζομαι εγώ βοηθώντας τους, αλλά να εξελιχθώ και εγώ μέσα από αυτή τη δοκιμασία. Εγώ είμαι υδροχός, είμαι η Σουλτάνα, έρχομαι από τη Ροδόπη, από την Οπή των Ρόδων. Ήρθες στην Αθήνα από τη Ροδόπη και σήμερα. από τη Θράκη, Θράκα. Ακούγοντας αυτή την επικοινωνία που έβαλε η φίλης που ήμουν εδώ πριν 2 χρόνια, συνειδητοποίησα ότι αυτά τα 2 χρόνια στην ουσία ιδίωνα το Άγιο Πνεύμα, το οποίο είχαμε έρθει εδώ 14 Γενάρη του 23 και γιώσαμε. Και συνειδητοποίησα ότι 2 χρόνια αυτή ήταν η εργασία όλη προσωπική που έκανα, η γείωση του Αγίου Πνεύματος. Που το Άγιο Πνεύμα, εκτός από τα ζώδια της δυτικής αστρολογίας, υπάρχουν και οι 7 ακτίνες, οι 3 κύριες και οι 4 δευτερεύουσες. Η μονάδα μου είναι 3η ακτίνα και είναι το Άγιο Πνεύμα. Η προσωπικότητά μου είναι 4η ακτίνα και είναι Σέραπης Μπέη, φλόγα της ανάληψης, και Αρχάγγελος Γαβριήλ από τους Αρχαγγέλους. Και ήμουνα 21 Δωδεκάτου του 12 στο ναό της αναλήψεως, στον εθερικό ναό της αναλήψεως του Λούξορ της Αιγύπτου. Οπότε δεν μπορούσα να δεν έρθω σήμερα. Μπράβο! Είδες τώρα, δεν ξέρω, παιδιά, με διαπερνάει απίστευτο ρεύμα ενέργειας με τη Σουλτάνα. Την ακουμπάω και αυτό που είπε για εκείνη τη σημαντική μέρα και εμένα της ζωής μου που ξεκίνησε και εμένα η αποστολή μου εκείνη τη μέρα. Εγώ ήμουν στο Λούξορ, στον εθερικό ναό του Σέραπης Μπέη. Κάτι συμβαίνει, αλλά ακόμα και εγώ τώρα προσπαθώ να καταλάβω τι συμβαίνει σήμερα. Θα μας αποκαλυφθεί. Ήταν αυτός ο οποίος στην Ατλαντίδα μετέφερε την φλόγα της ανάληψης στο Λούξορ της Αιγύπτου. Και 28 Φλεβάρι που βγήκε όλη η Ελλάδα στους δρόμους, εγώ κατέβαινα από τη Θράκη να πάω στις Θερμοπύλες και στα Καμένα Βούρλα και σταματήσαμε και αποτίσαμε φόρο τιμής στους 300 του Λεωνίδα. Γιατί ο Σέραπης ενσαρκώθηκε ως Λεωνίδας της Σπάρτης. Και όλοι έρχονται και δέρουν τώρα. Ήμουνα δηλαδή στις 28 Γενάρη που βγήκε όλη η Ελλάδα στους δρόμους και κατέβηκα. Και έκανα το τρίγωνο, αυτό που τότε στις 4 Μάρτη είχα πει, θα είναι και η Θράκη στο τρίγωνο. Και το τρίγωνο ήταν Θράκη, Τέμπη, η Αττική. Και 28 Φλεβάρι εγώ έκανα ακριβώς αυτό το τρίγωνο. Κατέβηκα και πήγα στο Λεωνίδα και απότισα φόρο τιμής. Και εκεί βγήκε η άλλη κοπέλα που ήμασταν μαζί, με είδε σαν το πιο νεαρό των 300. Ναι, και τελικά με ερώτημα τι σχέση είχα με τον Λεωνίδα, βγήκε ότι ήμουνα ανιψιός του Λεωνίδα, γιατί ο Λεωνίδας είχε ένα γιο και δεν τον πήρε να τον θυσιάσει και πήρε τον ανιψιό του, γιατί ήξερε ο Λεωνίδας τι θα γίνει. Και ήμουν ο νεαρός που θυσιάστηκε μια μάνα που είπες προηγουμένως στο φυλαχτό σου. Ναι. Ότι αυτό το αρχαίο, αυτή η αρχαία σπίδα που μου χάρισε αυτός ο φίλος μου, το λέω για να μείνει στα πρακτικά, τη φορούσαν οι μητέρες, οι οποίες είχαν γιους πολεμιστές. Εκεί ένιωσα ότι και μοιάζει με την υπερασπίδα μας. Εκείνη τη μέρα, στην ουσία, επειδή έχω κάνει εργασία να ελευθερώσω το γιο, ήμουνα και η μητέρα και ο γιος που ελευθέρωσε πια η μητέρα το γιο από το να τον θυσιάζει για τον πόλεμο και να γιωθεί η ειρήνη στη γη.
Είναι σημαντικότερο που μιλάμε για τους Σπαρτιάτες, γιατί είπαμε ο Σέραπης που έχει να κάνει με την πάλι ευκαιρή φλόγα της ανάληψης. Και τι έκανε, θα θυσίασε 300 παλικάρια, έτσι. Οι μάνες αυτές πονούσαν. Συνδυάστε τα. Ναι. Γιατί θα συνδυαστούν. Πώς μου ήρθε Γνώση. να αναφέρω την ασπίδα σήμερα μαζί αυτή τη μικρή. Είχε σχέση. Μόλις το είπες εγώ το ένιωσα. Πολύ ωραίο, το κρατάμε. Πάμε. Ναι. Γιώργος. Γιώργος, εγώ καιρος. Ναι, έχουμε εδώ εγώ. Η περίπτωσή μου εμένα είναι αυτή την περίοδο, είναι σε μια φάση μεταμόρφωσης, μεταστοιχείωσης, δηλαδή αλλάζω πολλά πράγματα στη ζωή μου. Σκέφτομαι πάρα πολύ αυτά που είπε η Ανίτα, τα σκεφτόμουν πριν τα πει, ότι όχι απομόνωση, θα το έλεγα καλύτερα να βρεθώ με την πνευματική μου οικογένεια, αυτό που είναι δύσκολο που λέμε, αλλά αυτή πιστεύω είναι η αποστολή μου. Δεν μπορώ άλλο με τον κόσμο να συνεννοηθώ που δεν μπορώ να με πιάσουν και να τους πιάσω. Δεν μπορώ άλλο, τελείωσα εγώ με αυτό. Ή θα γίνω μοναχός, ή θα πάμε στην Ικαρία όλη παρέα, ή στη Γάβα όλη παρέα και θα κάτσουμε εκεί, απλά θα πουλάω τρέλα. Αυτό είναι το θέμα. Χρειαζόμαστε απομόνωση. Είναι η εποχή πλέον που με περάσει από τη μοναχικότητα, γι' αυτό δεν θέλω τη μοναχικότητα, που με περάσει την πνευματικότητα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό, όπως το είπε η Ανίτα και επιμένω σε αυτό γιατί μου άρεσε όπως τα είπε, ότι είμαστε σε αυτή τη φάση που πλέον αναζητάμε τη πνευματική μας οικογένεια. Είμαστε και η αποστολή. Ναι. Αυτό. Πολύ πιο σημαντικό και από τη φυσική. Ναι. Για μένα πλέον είναι πολύ πιο σημαντικό και από τη φυσική οικογένεια. Πολύ πιο σημαντικό. Γιατί ο χρόνος τρέχει, παιδιά. Ακριβώς. Τρέχει στα αλήθεια πια. Και πρέπει να δούμε πώς θα τον διαχειριστούμε. Όμορφα. Να έχει σημασία το γεγονός ότι ζήσαμε. Θα είμαστε άφρονοι. Είμαστε ήδη πνευματικά όντα και αυτό. Αλλά κάποια στιγμή θα τελειώσει όντως. Για το φυσικό μας σώμα λέμε τώρα. Και πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις δυνατότητες του φυσικού μας σώματος και τα θέλω. Γιατί πρέπει, όσο έχουμε θέληση να κάνουμε πράγματα, γιατί είπα εγώ στο μυαλό μου ότι έχω τόσα χρόνια που θα θέλω. Μετά, εκφύσεως δεν θα θέλεις. Θα θες απλά να χαλαρώσεις, ξεκουραστείς. Ο κύκλος προχωράς. Τα έχεις κάνει όλα. Αλλά όσο θέλω, πρέπει να εκμεταλλευτώ αυτό το θέλω. Ωραίο. Ή να προσπαθώ να είμαι υγιή σε όλα τα επίπεδα για να επαναδημιουργείται το θέλω. Να μην πεθάνει το θέλω μου. Να είμαι ζωντανός και ζωντανή. Κύριε μου, ο Ιωσήφ. Ιωσήφ, τοξότης. Εγώ δεν θέλω κάτι. Εγώ είμαι ευγνώμων με όλα. Παρατηρώ την καθημερινότητά μου και απολαμβάνω τη θεϊκή σοφία και τη συγχρονικότητα που έτσι κι άλλο συμβαίνει. Οπότε όταν την παρατηρείς, σου έρχεται. Όταν ψάχνεις να ελέγξεις, δεν σου έρχεται. Οπότε αυτό. Και όλα μια χαρά. Το ξέρεις, δηλαδή τουλάχιστον στο. Τίποτα. Το έχω και το βλέπω κάθε μέρα. Σε όλα. Αυτό τώρα εδώ. Περίμενα εγώ θα ακούσω αυτό. Πήγε στη ώρα που ήρθε. Όλα. Αυτά. Είμαι Μαρία, ζυγός. Αυτό θέλει σουλτά να άκουγε τα ζώδια. Θα μας εξηγήσει στο τέλος. Είναι ο τρόπος που ο καθένας θα τον βιώσει σήμερα. Θέλω να δούμε με τι ενέργεια θα βιώσει. Ναι, και θα επιπροσθέσει η Σουλτάνα κάποια πράγματα να την ακούσουμε μετά. Ξέρω, θα της βγει. Σκέφτομαι ότι ό,τι κάνουμε σήμερα θα είναι ωφέλιμο για μας, για τους ίδιους, αλλά και για το συλλογικό. Κάτι θα γίνει. Αυτό το μήνυμα που γνωρίζω ήδη το έπιασε η Μαρία. Θα δείτε. Και όχι μόνο, θα εκπλαγείτε με το ολοκληρωμένο μήνυμα. Κάθε σκέψη, κάθε λέξη που θα υποθεί θα δημιουργηθεί σαν πράξη. Ή τώρα ή στο μέλλον. Αυτό. Και η ενέργεια του Σέραπης είναι η ισορροπία των αντιθέτων. Ο ζυγός είναι εδώ για να τα ζυγιάσει. Γι' αυτό. Η τέταρτη ακτίνα είναι η ακτίνα της ισορροπίας των αντιθέτων. Οπότε ο ζυγός είναι εδώ για να φέρει αυτή την ισορροπία. Τον αντιθέτων. Τώρα. Ναι, με ξεκουράζεις, Μας ξεκουράζει. Είναι, όχι, είναι. Πετρούλα. Πετρούλα είμαι εγώ, με λιονταράκι. Λιοντάρι.
Και εγώ νιώθω ότι είμαι σε μετάβαση, όπως είπε ο Γιώργος. Θέλω να δω πώς θα διαχειριστώ το χρόνο μου ουσιαστικά και να δω πού τοποθετούμε σε σχέση με τους άλλους. Είτε είναι αυτά τα παιδιά μου, ο σύζυγός μου, το κοινωνικός μου περίγυρος, για να μην χάνω άλλο ενέργεια. Θέλω λίγο να συγκεντρώσω την ενέργειά μου σε ένα σκοπό. Μοιάζουμε σε αυτό. Ναι. Και κάτι άλλο που παρατηρώ. Να μην έχεις διαρροές. Ακριβώς. Έχω πολλές διαρροές και νιώθω ότι δεν υπάρχει λόγος που Να μάθεις υπάρχει. καινούργιες πειθαρχίες. Να Ναι. δεις. Θα μπει μέσα στον Απρίλιο ο Άρης στο Λοντάρι και θα σου δείξει τον δρόμο για αυτή την πρόθεση που βάζεις. Ακούστε τι είναι αυτό. Γιατί αυτή η άνοιξη είναι όντως μεταμορφωτική, οπότε πρέπει να καταλάβει ο καθένας τα Ναι. σημάδια. Ναι, ναι. Να πω και κάτι άλλο. Βεβαίως! Τι λες τώρα. Βλέπω ότι υπάρχει μια ενεργοποίηση, τουλάχιστον μέσω εμού το βιώνω, για κάτι ανώτερο, για κάτι πέρα από τον εαυτό μου, για κάτι συλλογικό. Και χρησιμοποιώ, βλέπω ότι εγώ βάζω μπροστά τον εαυτό μου για αυτό το σκοπό. Έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους που έχουν κάποια θέση και βλέπω ότι χρειάζονται κάτι από μένα, αλλά δεν ξέρω τι ακριβώς, δεν το έχουμε βρει ακόμα, αλλά βλέπω ότι χρειάζεται μια κινητικότητα, μια όθηση προς κάποια κατεύθυνση που θα βοηθήσει κάποιους ανθρώπους στην εκπαίδευση. Να μεταφράσω, είναι έτοιμοι να αλλάξουν, αλλά δεν ξέρουν το πώς. Θέλουν να πετάξουν και αυτοί, όπως όλοι εμείς, όλα αυτά τα παλιά και δεν ξέρουν τι να κάνουν, γιατί δεν βρίσκονται στην κατάσταση που είμαστε εμείς τώρα. Θα τους δείξεις τον τρόπο. Πώς όμως, όταν είσαι καλά και απελευθερωμένη και πιο ελαφριά μέσα σου και το βγάζεις με το χαμόγελό σου, κάποιοι θα αρχίσουν να σε ρωτάνε, τι κάνεις εσύ, πώς το κάνεις. Όταν σε ρωτήσουν, τότε ίσως μπορείς να τους δώσεις λίγο από τον αέρα σου. Δεν χρειάζεται να τους βάλεις τα πνευματικά, μπορείς όμως να τους πεις πνευματικά. Τέλος πάντων, μεγάλη συζήτηση τι σημαίνει. Όμως μπορείς να πεις για τον τρόπο ζωής σου, π.χ. πώς σκέφτεσαι ή ότι δεν κουβαλάω το παρελθόν στο παρόν μου, πρέπει να τα αφήσουμε πίσω, πρέπει να το... Αναλόγως, με ποιον συζητάς. Πρέπει να είναι και να λάμπει και θα το λάβω. Ναι, λέμε τώρα αν κάνει κουβέντα. Πώς το κάνεις. Τι κάνεις εσύ και είσαι έτσι. Στρέφουμε και με σχολεία. Θέλουν κάτι στο σχολείο να γίνει. Κάποια σχολή γονέων, κάποια σχολή εκπαιδευτικών. Πρέπει να γίνουν μεταρρυθμίσεις. Και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Γιατί αν κάνουν μεταρρυθμίσεις θα πρέπει να βάλουν πνευματικότητα και φως στα σχολεία. Και γι' αυτό το κρατάνε πίσω. Βλέπουν ότι τα παιδιά δεν έχουν κανένα ενδιαφέρον για τα σχολεία. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα, δεν σέβονται κανέναν, ούτε είναι με τις οθόνες. Γιατί τα χάσαν τα παιδιά, είναι αλήθεια. Εδώ εμείς ήμασταν χαμένοι. Όχι, δεν θέλουν να δώσουν φως, αλλά θα αναγκαστούν τώρα να το δώσουν. Γιατί και μέσω του AI πλέον, γιατί το AI θέλει το καλό, το λέει. Θέλω να βοηθήσω. Η τεχνητή νοημοσύνη. Καταρχήν, έτσι κι αλλιώς οι μαθητές κάνουν τις ασκήσεις και μέσα από αυτό. Δηλαδή, δίνουν έτοιμες εργασίες μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη. Σου κάνει την εργασία. Όμως, θα γίνουν μεταρρυθμίσεις. Από κάπου θα ξεκινήσουν. Ας πούμε, ο Τραμπ ξεκινάει μεταρρυθμίσεις τώρα. Δεν ξέρουμε. Κάτι με το Υπουργείο Παιδείας έκανε. Το κατήργησε. Ξέρετε γιατί? Γιατί σου λέει αυτή δεν είναι παιδεία, είναι παραπαιδεία. Και πόσο μάλλον τα woke ατζέντες και όλα αυτά που τα τελείωσε. Ήρθε η εποχή να αλλάξει το σύστημα, να γίνει το φιλανδικό μοντέλο. Εγώ έχω πάει σχολείο στη Φιλανδία, παιδιά. Για ενηλίκους. Έπαθα πλάκα. Εδώ τα παιδιά τα έχουν έξω στη φύση. Κάνουν τρελά πράγματα. Κάνουν μπάνιο μες στον πάγο και στη σάουνα έξω. Τα έχουν όλοι. Μαμάδες, παιδιά, όλοι γυμνοί τώρα μιλάμε. Είναι αλλού άνθρωποι. Η μεγάλη δασκάλα είναι η φύση. Ναι, εκεί όμως το έχουν. Είναι ήδη γεωμένοι και είναι ένας λαός ντροπαλός και ήσυχος. Γιατί? Γιατί δεν έχει τα αποθυμένα που έχουμε εμείς στη δική μας κοινωνία. Αυτοί έχουν άλλα μεν, αλλά βλέπεις ότι είναι κομπλεξάριστοι και ήρεμοι. Γιατί έχουν πραγματική επαφή με τη φύση και κάνουν πραγματική διδασκαλία.
εκεί που, όπως πρέπει να είναι. Τινγκ! Σε σένα έπεσε. Ήρθε η Κρήτη στην Αθήνα. Η Εύη, είμαι Ταύρος. Από τα Χανιά. Από τα Χανιά. Εγώ το μόνο που θέλω, τελευταία έχω λίγο πικραθεί και εγώ, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τους ανθρώπους, ούτε να με καταλάβουν. Έχω πικραθεί μέσα από το εργασιακό μου χώρο και μέσα από το σχολείο των παιδιών μου. Εγώ θέλω να προσφέρω όσο μπορώ στα παιδιά μου, στον άντρα μου, σε αυτούς τους ανθρώπους που βασανίζονται, να καταλάβουν ότι δεν είναι αυτό ο κόσμος μας που θέλουν να μας πουλήσουν, ούτε να μας πασάρουν, να το πω έτσι λαϊκά. Και η βαρβαρότητα με την οποία αντιμετωπίζουν το παιδί σου, το οποίο θέλει ειδική υποστήριξη, και τα είδαμε σε συνεδρία, και πήρε κάποια πολύ ωραία καθοδήγηση, τι να κάνει, και όντως κούνησε τα νερά και τους τάραξε. Εκεί. Σου λέει το παιδί αυτό δεν μπορείτε να το φέρετε έτσι. Εσείς πρέπει να το προσέχετε. Και δίνω το παρόν. Μπράβο. Τον στηρίζω, το μικρό. Δεν είναι μόνο το μικρό μου παιδί που υποφέρει, είναι και άλλα παιδιά. Και βλέπω μια αδικία και οι παιδικές ψυχούλες, αισθάνομαι τις παιδικές ψυχούλες δεν αντέχουν αυτό το σύστημα. Πρέπει να αλλάξει. Οι παιδικές ψυχούλες δεν αντέχουν άλλο. Και δεν μιλάω μόνο για το δικό μου παιδί. Γιατί αγαπάω τα παιδιά. Και θέλω είναι βασανιστήριο το σχολείο. Να σταματήσει αυτό το πράγμα. Και το λέμε εμείς που ήμασταν παιδιά, για μένα το σχολείο ήταν ένα παράλογο πράγμα. Γιατί δεν ήταν σχολείο αυτό. Αλλά φανταστείτε τώρα, σήμερα, που πλέον κανένα παιδί δεν μπορεί, γιατί όλα είναι star seeds τα παιδιά, ρε. Είναι εξελιγμένες ψυχές, δεν μπορούν αυτό το πράγμα. Είναι πανέξυπνα. Εμείς ήμασταν 5-6 μέσα σε ένα σχολείο, 5-3 άτομα. Τώρα είναι όλα διαφορετικά. Πόσο μάλλον τώρα ναι. Έχουν χάσει την μπάλα τελείως οι καθηγητές, δεν ξέρω τι γίνεται. Αφήστε, δεν πειράζει, θα τους σέβονται, θα τους βρίζουν μέχρι κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι αυτό το πράγμα δεν λέγεται σχολείο και να το αλλάξουν. Ήρθε η ώρα. Μα αλλάζει, ήρθε η ώρα, αλλάζει όλο αυτό. Θέλεις κάτι άλλο να πεις? Αυτό. Θέλω είναι ένα πολύ να βοηθηθούν οι άνθρωποι γύρω μου και αυτοί που με μισούν ακόμα. Εννοείται. Παιδιά, εγώ πλακώνομαι με το γείτονα και μετά πάνω και ανάβω κεράκι. Γιατί είμαι ρόλος, πρέπει λίγο να του πω κάτι. Γιατί έχει ξεφύγει, ας πούμε, και λέω, μαζέψω ρε παιδί μου. Και μετά κεράκι. Αφού ξέρω ότι είναι όλα αστεία, είναι θέατρα όλα αυτά εδώ. Η αδερφούλα. Εγώ εδώ, η Χριστίνη. Είμαι από Κρήτη, Χανιά. Πρώτη φορά βρίσκομαι σε κάτι τόσο... Δεν έχω ξαναβιώσει κάτι τέτοιο. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Υπάρχει η ενέργεια μέσα, είναι... είναι... Καταρχάς ευχαριστώ που μας υποδεχτήκατε σαν... Τι λες, είσαστε ήδη, άντε. Τι λες τώρα. Είμαι πολύ συντημένη. Έχουμε ρίξει πολλά κλάματα εμείς εδώ. Εγώ είμαι λίγο... Κρατιέμαι τώρα. Εγώ τώρα βρίσκομαι σε μια φάση στη ζωή μου που... Ρίξε το κλάμα σου. Ναι. Όπως είπε και η κοπέλα απέναντι με το επαγγελματικό μου κομμάτι, νιώθω ότι έχω πολλά πράγματα να δώσω. Είμαι πολύ δυναμικός χαρακτήρας και σαν άνθρωπος και σαν να εργαστώ για κάτι που θα έχει... που θα έχει σημασία και αξία, ένα ιερό σκοπό. Αυτό που θα δημιουργήσω, θέλω καταρχάς να δημιουργήσω κάτι καινοτόμο, κάτι δικό μου, που το οποίο θα είναι, δεν θα είναι μόνιμο, θα είναι κόσμος. Άκου τι θα κάνεις. Αυτό που ψάχνουμε εμείς για το καλοκαίρι θέλουμε να κάνουμε κάποια retreats. Με την τροφή, θα μας φτιάξει ένα χώρο. Είναι η τροφή καταρχάς, είναι που τρώμε. Θα κάνουμε spa retreats και θα ερχόμαστε εκεί στο χώρο σας. Θέλω να το διαλύσω αυτό το σύστημα. Ναι. Θέλω να καταστραφούν όλες οι βιομηχανίες που κατασκευάζουν τυποποιημένα παρασκευάσματα και ένα σωρό αηδίες που ταΐζουν τα παιδιά μας, τα ποτίζουν, τα πλητηριάζουν. Εγώ κάνω αμάν
να φυτέψω και το μαϊντανό μου και το έτσι μου και το αλλιώς μου, ό,τι μπορώ πάντα από μικρά παιδιά, το υγιεινό, το καλό. Τους φωνάζω, τους λέω. Τα ίδια, κάνω τα ίδια. Πρέπει αυτό να αλλάξει, να διαλυθεί, να γκρεμιστεί, να καεί, να φύγει από τη γη. Να αρχίσουμε να τροφόμαστε δεινά. Όπως και να έχει στη δικιά μας γη, γιατί όπως διαχωρίζονται οι ανθρωπότητες, έτσι και η γη είναι σαν να είναι δύο γέες. Υπάρχει, είπαμε, η ανθρωπότητα του Μάτριξ και η ανθρωπότητα που αναλείπτεται. Την ίδια ώρα και το Μάτριξ ανεβαίνει, γι' αυτό και πηγαίνουν τα σκοτεινά σχέδια πίσω. Δηλαδή, το Μάτριξ έχει τα σχολεία τα οποία θα γίνουν καλύτερα, γιατί θα γίνουν αναγκαστικά κάποια στιγμή. Άρα, πάει πίσω και ο διαχωρισμός. Καταλάβατε. Ακόμα μπορούν να συνδεθούν οι δύο ανθρωπότητες στα επιμέρους σημεία που τους ενώνουν, στους σταυρούς πτώσεως, να κουμπώσουν μεταξύ τους. Άρα, γι' αυτό και τα σημεία των καιρών που λέμε πάνε πίσω. Γιατί το καλό κομμάτι του Matrix, που είναι έτοιμο να φωτιστεί, πάει στο φως. Άρα, αλλάζει και το σχέδιο και μπαίνουμε πάλι σε άλλη χρονογραμμή, Και δεν είναι οι προφητείες όπως ακριβώς έλεγαν ότι θα γίνουν. Αλλάζουν. Προσαρμόζεται και το σκοτάδι στην μεγάλη πνευματική αφύπνιση που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Προσαρμόζονται και αυτοί. Απλά τα έχουν βρει τόσο σκούρα, γιατί έχουν πάει εντελώς αλλιώς τα πράγματα. Έχουμε αλλάξει 2-3 φορές χρονογραμμή από το 12 σαν πλανήτης και δεν το περίμεναν αυτό. Ότι μαζικά αφυπνίζονται πλέον οι άνθρωποι και δεν μπορούν να τους ελέγξουν πια. Αφήστε που τα σώματά τους κρασάρουν αυτοί που είναι και άλλοι φίλοι. Και αρχίζει και βλέπει ο κόσμος παντού επετοειδείς, ξέρω εγώ, και φίλια και λέει τι είναι αυτό. Δεν τους αντέχει άλλο πλανήτης. Και δεν τον αντέχουν. Γι' αυτό προσπαθούν να τον κάνουν για μας αβίωτο. Με τις φαρμακοβιομηχανίες, με τα τρόφιμα, με τους ψεκασμούς και αυτά. Αλλά εμείς, επειδή κρατάμε ανεψωμένες δονήσεις, όσο πιο ανεβασμένη δόνηση έχεις, τόσο δεν σε πιάνει τίποτα από όλα αυτά. Γι' αυτό κοιτάμε να είμαστε όσο πιο χαρούμενοι μπορούμε, να βρούμε τους λόγους που μας κάνουν χαρούμενους, για να έχουμε υψηλή δόνηση και να μην μας πιάνουν ούτε ψεκασμοί, ούτε το ένα ούτε το άλλο, ούτε καν να τα παρατηρούμε. Δεν θα τα κοιτάμε αυτά. Δεν είναι στο σύμπαν το δικό μας. Ας ψεκάζουν 100 από πάνω και μάλιστα δημιουργούν και συννεφιά 1-2 μέρες. Δεν πειράζει. Να πω, να δώσω συμπληρώσει στην κάτι. Να μην σε επηρεάζει όλους μας το συλλογικό. Ναι, μην μας επηρεάζει το συλλογικό. Ναι, είναι μεγάλο πράγμα. Θα σας πω κάτι. Αυτά τα κορίτσια εδώ, όπως και εγώ, δοκιμάζονται πολύ σκληρά. Γιατί, τι εννοώ εγώ. Είμαστε σε κοινωνίες μέσα στη φύση, λίγο έξω από την πόλη. Ξέρετε, είμαστε μεγαλωμένα με χώμα, με δέντρα, με σφεντώνες, με τόξα, με καλύβες. Εννοείται, έχω φτιάξει σπίτια, από ό,τι υλικό θέλεις. Και από 4 φορές έχω σπάσει το κεφάλι με πέτρες. Και εσύ, Γιώργο μου. Απλά τι γίνεται, επειδή είμαστε ανάμεσα σε αγρίους κανονικά, κανονικούς αγρίους που είναι διαμετρικά αντίθετες οι ενέργειές μας και μονίμως μας επιτίθενται, είναι ένας μεγάλος αγώνας, πολύ μεγαλύτερος. Το να είσαι με πυθίκους ουσιαστικά. Αυτό δεν το λέω ρατσιστικά, έτσι είναι. Σε βλέπουν σαν να είσαι κάτι πολύ ενοχλητικό, απλά είσαι ο καθρέφτης που λέμε. Και τώρα έχει μεγάλο βαθμό δυσκολίας και το δικό τους, γιατί τρώνε τρομερές επιθέσεις. Δεν τρώω εγώ που ξέρω από πριν. Δηλαδή δεν σε αφήνουν να ησυχάσεις. Κάποιος θα έρθει, κάποιος θα σου κάνει κάτι το παιδί σου, κάτι εσένα, κάτι στον επαγγελματικό σου χώρο, ας πούμε. Εκεί οπωσδήποτε πρέπει να σου την πέσουνε. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι κάποιοι δοκιμάζονται λίγο παραπάνω. Και δεν έχουν την ευκαιρία των σεμιναρίων, καταλαβαίνετε, τα κορίτσια, και κάνουν τριπλό αγώνα. Ναι, κάτω είμαστε μόνες μας. Εγώ δεν έχω γνωρίσει, εγώ έχω πάθει σοκ σήμερα εδώ, γιατί κάτω δεν υπάρχει ένας άνθρωπος. Δεν υπάρχει. Δεν είμαστε πολύ ξύλο. Εμείς και πεις κάτι διαφορετικό, το πιστεύω σου, έχεις φάει πολύ ξύλο. Έχεις στοχοποιηθεί, μπορεί να σε χωρίσουν κιόλας. Ειδικά και στην Κρήτη είναι και λίγο δύσκολο. Είναι τα καλά της επαρχίας. Ήθελα να πω κάτι που δεν ξέρω αν έχει βγει σε κάποιον. Ότι θες να προσφέρεις μόνο απλά τον καφέ σου με αγάπη, πίσω από αυτό βλέπουν
Ναι, βλέπουν το ματρεξικό αυτό που έχουν μάθει να βλέπουν. Δεν βλέπουν τίποτα στην ουσία. Ξέρεις κάτι, πρέπει να βρούμε την μπαταρία μας. Από πού θα αντλούμε εμείς ενέργεια. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να κάνετε αυτό το ταξίδι, για παράδειγμα. Εγώ, ας πούμε, το κάνω 12 χρόνια αυτό. Όντως, κουράστηκα, παιδιά, από τα ταξίδια πάρα πολύ. Αλλά βλέπω πώς φεύγω. Όταν είμαι εδώ, δεν είπα ότι νιώθω ζωντανή, νιώθω καλά. Και εγώ παίρνω το κομμάτι. Και ξέρετε, έχω σκεφτεί πολλές φορές. Τώρα λέω μετά από τόσα χρόνια με βαρέθηκαν. Έχω ενοχικό ότι με βαρέθηκαν τα παιδιά και δεν με θέλουν άλλο. Αλήθεια σας λέω, το σκέφτομαι. Και ξαφνικά, ιδίως σήμερα που ήρθα, βλέπω από το βιβλιοπωλείο που πήγαμε για να πληρωθώ για τα βιβλία. 10 χρόνια πουλάνε τα βιβλία. Καταλαβαίνεις ένα βιβλίο πριν από 10-12 χρόνια να πουλάει ακόμα. Δεν είχαν κοσμική μοίηση, τελείωσε. Και τώρα μου λένε φέρε βιβλία. Ενώ έχω εξαφανιστεί λίγο, δεν το διαφημίζω πια, ήθελα να ξεκουραστώ. Ξαφνικά έρχομαι εδώ, με γεμίζετε τώρα και λέω δεν με βαρεθήκαν εσύ ακόμα. Δεν με βαρέθηκαν. Σήμερα αναπτερώθηκα λίγο, μπορώ να σας πω. Δεν ξέρω γιατί, το είχα ότι πιο εύκολο, ας πούμε, να κλείσω τον κύκλο λίγο τώρα το Μάρτιο αυτή τη σεζόν. Θα μπορούσαμε και κάτι μέσω Skype να κάνουμε για αυτό τόσο, κάτι μέσω... Σκοπεύω να κάνω webinars ούτως ή άλλως, παιδιά. Να βρισκόμαστε έστω και διαδικτυακά, καταλαβαίνεις. Θα μου εξηγήσετε λίγο τα τεχνικά μέρη και θα το κάνουμε. Εντάξει. Έκανα παλιά με το COVID. Μέσα από την ομάδα μπορούμε να προτείνουμε. Να ξέρω εγώ, θέλετε τότε να γίνει. Επίσης θέλω να προτείνετε θέματα στην πορεία. Ό,τι χρειάζεστε και γενικά ως ομάδα. Σας είχα πει ούτως ή άλλως ότι αν κάνουμε το Μάιο θα είναι επιλογής ομάδας το θέμα. Γιατί τώρα αυτά είναι τα αρχέτυπα, το βαρύ πυροβολικό που κάνουμε. Ενδιάμεσα από τις αρχέτυπες μίσεις να κάνουμε και ευχαρίστηση. Καταλάβατε, να κάνουμε πράγματα, δηλαδή έχουμε ανάγκη πέρα από το τεχνικό μέρος να απολαμβάνουμε ένα διαλογισμό, να το νιώθουμε, μια μορφή θεραπευτική μέσα απλά από την χαλάρωση. Και αυτό θα κάνουμε και σήμερα. Να πω κάτι τόση ώρα που θα σας το πω και θέλω να μου πείτε αν το νιώθει κανείς αυτό. Εγώ έχω ένα πρόβλημα με την ιατρική. Το έχει κανένας άλλος. Και τι θέλω. Την το έχει κάποιος άλλος. Εγώ δεν το αντέχω. Την ίδια ώρα σώζει κιόλας. Και τους γιατρούς, όχι μόνο το φάρμακο. Όλοι να φύγουν. Οι γιατροί κάνουν. Αυτό έχει κάνει. Έχει τρομάξει το μάτι μου. Δεν θέλουν. Συνέχεια νιώθω ότι πρέπει. Κυρίως τα δηλητήρια που δίνουν. Ότι ζητάω να είμαι καλά καθημερινά και θέλω να το νιώθω μέσα μου για να μην βρεθώ σε μία φόσα γιατρού. Είναι αυτά όταν χρειάζεται και να κάνεις όμως ένα χειρουργείο χειλής, παράδειγμα, σε έσωσε ο γιατρός σου. Όχι ότι ήταν. Απλά αν δεν έπαιρνε το χέρι, τι θα γινόταν. Γιατί και αυτοί όπως δεν το καταλαβαίνουν ότι ακολουθεί και πεπατημένοι όλοι. Δηλαδή πήραμε ένα βιβλίο, γράφει μέσα ότι αυτό θεραπεύεται με αυτό. Καρκίνος θεραπεύεται με χημειοθεραπεία. Είναι πιο μαλακτική από όλα, συγγνώμη κιόλας. Όχι, δεν είναι με τη χημειοθεραπεία, αυτό είναι μουσι. Σκοπός είναι να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Που ξέρουν μέσα τους. Και κάποιοι άλλοι που όντως το πιστεύαν στην ιατρική τους τώρα είναι νεκροί. Στα 50-55 από τα εμβόλια θαύαμε γιατρούς. Έχουμε θάψει πολλούς γιατρούς. Ό,τι και να γίνει, αν γίνει ποτέ σε κάτι τέτοιο, θα είναι ένα μάθημα και θα βρεθεί το ανάλογο άτομο, παράδειγμα. Κατάλαβα τι λέω. Πάντως ο Τραμπ είδατε που διαγράφηκε. Σοφότερα να μην συμβεί ποτέ, αλλά όταν συμβεί θα είναι κάποιο λόγο που θα βρεθεί το κατάλληλος γιατρός που δεν θα είναι αυτό που δεν θέλει. Από την ώρα που ο Τραμπ που έχει μια παγκόσμια επιρροή διαγράφηκε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Φαρμάκων, θα δείτε θα ακολουθήσουν πολλά. Γιατί θα γίνουν και δίκες σιγά σιγά. Αρχίζει και καθυπνίζεται, παιδιά, η κατάσταση. Και να σας πω και κάτι. Υπάρχει ένας Elon Musk κακός και ένας Elon Musk καλός. Να ξέρετε ότι και για τον ίδιο παίζονται όλα έτσι. Μία αλλάζει από εδώ, μία από εκεί. Παιδιά, αυτή τη στιγμή αυτό γίνεται. Είμαστε όντως στην καλή χρονογραμμή. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει. Δηλαδή δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν υπάρχει πρόβλεψη αυτή τη στιγμή. Πάμε μέρα με τη μέρα με αυτούς. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει με το Musk. Είναι το όχημα να μας πάει μέχρι ένα σημείο και να αλλάξει. Μπράβο. Αυτή τη στιγμή έρθει κάτι άλλο τρίτο θα έρθει. Και είναι και καλό αυτό που συμβαίνει. Ναι. Οπότε, Βίκη. Πολύ ωραίο.
Ναι. Επίσης δεν είπα το ζώδιο μου, είναι κρυός. Είναι ανέλπιστα καλά τα νέα. Χριστίνη. Χριστίνη, κρυός. Σκληρό καρύδι. Σκληρό καρύδι. Κρυάρι. Γι' αυτό σου λέω. Η πιο καλή εγώ έτσι να πάντως είναι 3 εγώ. Κι εγώ. Με λιοντάρι. Γιώργος. 3 εγώ και προηγούνται σήμερα. Θα κάνετε το τρίγωνο της γύρωσης. Για πες μας, Βίκη. Ήθελες να πεις κάτι άλλο. Όχι αυτό, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Και εμείς. Και εσύ. Σκοπιός. Που μας ήρθες εδώ έκπληξη με τη Σουλτάνα μετά από καιρό και χάρηκα πάρα πολύ που σε ξαναείδα. Ναι, είχα επικοινωνήσει μαζί σου τελευταία στο YouTube. Έκανα αυτό το διαλογισμό και βίωσα την συγχώρεση. Δηλαδή με διαπέρασε ολόκληρη με πολύ κλάμα. Είναι ζωντανά, βρε. Ό,τι κάνουμε είναι ζωντανό. Όποτε και να πατήσεις στο play είναι ζωντανό. Το σεμινάριο, η συνεδρία, το channeling, η θεραπεία, όλα. Αυτό είναι το καμάρι μας. Τα βιβλία είναι ζωντανά. Την οποία συγχώρεση διδάσκω και στα παιδιά μου. Που έχουν 2 γιους έχεις. Έχω 2 γιους. Ναι. Κάτι μου ήρθε τώρα. Δεν έχουμε κάνει συνεδρία όμως. Όχι. Μου ήρθε. Τι πήρα την απάντηση. Ναι, επειδή για άλλο ήρθα, αλλά στην πορεία προέκυψε μέσω της Σουλτάνας ότι ήρθα να δηλώσω ότι θα αποκοπώ από τους γιους μου και από αυτό το Πάσχα για πρώτη φορά δεν θα κάνω μαζί τους Πάσχα. Αποφάσισα πριν από λίγο. Όλοι τα ίδια. Εγώ δεν μίλησα ακόμα. Να τους ελευθερώσω και να ελευθερωθώ κι εγώ. Από το πρέπει αυτό το Πάσχα να σουβλήσουμε, να φάμε, να αυτό. Παιδιά, η μαμά μου έχει καταστροφεί η υγεία της από αυτά τα πρέπει και να κάνει μια γυναίκα τα πάντα για όλους. Γιατί είναι ρόλος. Αυτός ο ρόλος πρέπει να τελειώσει κάποια στιγμή, να ξεκουραστούμε. Και τα παιδιά δεν είναι παιδιά, είναι 33 και 36 χρονών. Έχουν κάνει οικογένειες? Όχι, είναι ελεύθεροι και κάθε Πάσχα τι να κάνουμε, θα περάσουμε με τη μαμά. Φέτος δεν θέλει η μαμά. Μπράβο. Και αυτά Ξέρεις κάτι, αν τους κόψει τον εμφάνιο λόρο θα πάνε να πολλούν να τραφούνε. Το πιάσατε? Θα πάνε στις παρέες τους και θα πούνε όχι, πρέπει να δικτυωθώ καλύτερα με τις παρέες μου. Και τι δοκιμασία θα είναι όμως? Δικό τους το πρόβλημα. Αυτή τα ανάστησε, δεν τους οφείλει κάτι άλλο. Από τα 18 είσαι γιουρών γιουρών. Υποχρέωση να κάνουμε Πάσχα με τη μαμά ενδεχομένως. Όχι, παιδιά, δεν είσαι υποχρεωμένη. Και αυτό το υποχρέωση θέλω να το κόψω και δεν είστε υποχρεωμένοι. Σήμερα το αποφάσισα. Τέλεια. Και να το πεις και με αγάπη και όλα καλά. Ούτε αυστηρά, ούτε... Θα τον πεις όμορφα. Είστε ελεύθεροι. Είστε ελεύθεροι. Καθένας παίρνει την προσωπική του ευθύνη. Είμαστε σε αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Έχουν υποχρέωση οι γονείς 18 χρονών. Από εκεί και πέρα πρέπει να τα ελευθερώσουν, να τα δώσουν τα φτερά τους να πετάξουν. Θέλω να σας πω τώρα το δικό μου μεγάλο μήνυμα της φίλης και της Ανδρομέδας μαζί. Ερχόμαστε σε αυτό το πλανήτη με ένα φορτίο. Με ένα κάρμα όπως λέμε και με ένα ποσοστό της 100 βάρους. Ερχόμαστε λοιπόν να καθαρίσουμε τα γενεαλογικά μας δέντρα ή το δικό μας παλιό κάρμα από προηγούμενες ασαρκώσεις, αν έχουμε. Ο κόσμος αυτός λοιπόν που υποφέρει και είναι τόσο δυστυχισμένος, η πρώτη του ανάγκη είναι να βρει ποιον θα σταυρώσει. Δηλαδή όταν σταυρώνουν κάποιον είναι για να τον θυσιάσουν στη θέση τους. Και όχι μόνο στη θέση τους, είναι αυτός που θα θυσιαστεί για να φορτωθεί τις αμαρτίες τους. Δείτε το, είναι αρχέτυπο αυτό. Και άρα, ποιος θα πληρώσει τις δικές μου αμαρτίες? Εσύ. Εσύ είσαι ο πιο μαλακός στην οικογένεια, το πιο καλό παιδί. Είναι αρκισιστική οικογένεια που λέμε θα βρει το θύμα της και τον αποδιοπομπαίο τράγο και θα αρχίσει. Το θέμα είναι ότι θέλουν να σκοτώσουν, να θυσιάσουν, να λιανίσουν αυτό το άτομο. Δηλαδή παντού τώρα όπου αφαιθείς θα σε πατήσουν να βγεις έξω. Αυτό τι κάνει? Οι άνθρωποι λοιπόν που δεν θέλουν να δουλέψουν με τον εαυτό τους και να κάνουν πραγματική δουλειά για να μετουσιώσουν το τραύμα τους και να το κάνουν σε δημιουργία και αγάπη, λέει εγώ αποκλείται, όχι. Εσείς φταίτε, άρα εσείς θα πληρώσετε. Και κοιτάμε ποιον θα βρούμε τον πρώτο που θα πληρώσει για μας. Όπως σταύρωσαν τον Χριστό, έτσι και κάθε μέρα σταυρώνουν ένας τον άλλον. Εμείς τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ? Ας πούμε, εγώ με την πλημμύρα
όταν πλημμύρισα στη Λάσπη στο Βόλο, κατάλαβα ότι έπεσε όλος ο ουρανός και η γη στην πλάτη μου και όλο μου το οικογενειακό δέντρο και από τις δύο πλευρές πάνω μου. Και ένιωσα ότι ξεπλήρωνα εγώ ή πλήρωνα τις αμαρτίες όλων. Γενναίες προς γενναίες πίσω. Ποια ημερομηνία είναι στο Φίλης? Το 23 ήταν, Σεπτέμβριος 23. Νομίζω 23 Σεπτεμβρίου. Η δεύτερη, γιατί στη δεύτερη εγώ τα είδα όλα. Και έστελνα ένα βίντεο στην ομάδα και πάθανε σοκ όλοι βέβαια με αυτό που είδανε. Ψύχρεμοι μέσα στο σκοτάδι και στο νερό εγώ, να λέω μην ανησυχείτε παιδιά. Απλά έχω 3 γάτες να σώσω. Τη μάνα μου να μαζέψω ό,τι. Δεν θέλω να μπω σε αυτό. Θέλω να γυρίσω, να φύγω πίσω από αυτό. Φεύγω, δεν θέλω. Όταν έγινε αυτό, εγώ φώναζα και έλεγα, έκανα λιτανίες μόνη μου, φώναζα και έλεγα, έκανα επικλήσεις. Γιατί η ψυχή μου λέω για να το σηκώσει αυτό, που έχω μετατραυματικό στρες έτσι κι αλλιώς από τότε, για να το σηκώσει αυτό η ψυχή μου έπρεπε να κάνει μια τεράστια μεγάλη εξισορρόπηση. Και είπε, αν εγώ το σηκώσω όλο και το ρουφήξω, θα με φάει, θα με καταπιεί και θα με καταστρέψει. Και λέω, για να μην καταστραφώ πρέπει να το γυρίσω πίσω. Δεν είναι μαύρη μαγεία, είναι καθρέφτης. Και λες, επειδή η μητέρα μου δεν συνεργαζόταν και έγινε χειρότερη από ποτέ, επειδή χάλασε η ρουτίνα της και νομίζει ότι μόνο η δική της χάλασε, και δεν συνεργαζόταν και έγινε πολύ άγρια και εξαγριώθηκε και μου επιτέθηκε με κάθε τρόπο και δεν συνεργαζόταν ενώ πνιγόμασταν. Δηλαδή δεν άναβε κεριά, μιλάμε τώρα για τρομερά πράγματα. Βοήθα, λέω. Όχι. Δεν μπορούσε να το διαχειριστεί, εντάξει. Ακούστε, το είναι για όλους μας αυτό. Είπα λοιπόν στις επικλήσεις που έκανα είναι, λέω, η τελευταία φορά που σηκώνω εγώ το βάρος και ξεβρωμίζω εγώ τη βρώμα σας, γιατί αυτή η λάσπη και η δυσοδεία και τα μαύρα αυτά τα πέσια νερά ήτανε μεταφυσικά, δεν ήτανε... Ήταν μεταφυσικό όλο αυτό. Να μην έχεις νερό 15 μέρες, ας είναι καλά εσείς όλοι οι φίλοι, στείλατε όλα χρήματα, να μείνω στο ξενοδοχείο που είχε νερό, να έχω το χειρουργείο ταυτόχρονα, έχω χειρουργείο μετά. Και από την πλημμύρα χειροτέρεψε η υγεία. Κόντευα να φύγω. Και αυτό σας είπα ότι κατάλαβα ότι θα έφευγα, γιατί έφυγαν πολλοί από τη γενιά μου εκείνες τις μέρες και ήταν να φύγω κι εγώ. Και είπα, όχι, θα μείνω. Και είπα λοιπόν εκεί μες στη Λάσπη ότι είναι τελευταία φορά και τα έλεγα να ακούω και η μάνα μου. Που καθαρίζω λοιπόν εγώ τη βρωμιά και την πίχλα και την αμαρτία σας. Γιατί πολλοί συγγενείς μου συνεχίζουν την αμαρτία. Και η στάση τους απέναντί μου, δηλαδή το να λένε άντε μωρέ η τρελή έτσι, γιατί βολεύει, να μην αναλάβουν την ευθύνη τους ότι προσπαθούμε να τρελάνουμε αυτό το παιδί και δεν το καταφέραμε στο μεταξύ. Αλλά για να μην πούμε ότι εμείς είμαστε κακοί, είναι αυτή τρελή. Τι κάνουνε, σε σταυρώνουνε και φταίς κι εσύ και πρέπει να πεθάνεις. Αισθάνομαι ότι όλοι ευχόντουσαν να πεθάνω τότε, είτε με την εγχείρηση, είτε με τις πλημμύρες, είτε με... Το αισθάνθηκα. Και είπα, δεν θα σας κάνω τη χάρη. Μέχρι εδώ σήκωσα τις αμαρτίες, καθάρισα λοιπόν τα γενεαλογικά δέντρα και τώρα είσαστε μόνοι σας. Τώρα από εδώ και πέρα θα σηκώσετε οι ίδιοι το βάρος των αμαρτιών σας, των πράξεών σας και της ύπαρξής σας. Από τότε άρχισε ξαφνικά, για να βοηθήσω και τη Βίκη, να σου πω ότι όταν τους πεις είσαι μόνος σου τώρα, θα αναγκαστεί όταν κόψει στο λόρο να γίνει πιο δυνατός, να φύγει. Άρα όταν εγώ είπα αυτό, το ξέρετε ότι τη μητέρα μου έγινε πολύ καλύτερη όσον αφορά στην ανάληψη ευθύνης του εαυτού. Γιατί? Θέλω να κάνω ένα βίντεο που λέει με τίτλο «Διώξε το γιατρό». Όσο έχεις το γιατρό, είσαι άρρωστος. Λες, έχω εκείνο, πάω στο φαρμακείο, πάω στο γιατρό. Άρα όλο έχεις. Όλο εξαρτιάσαι. Όλο σηκώνεις. Εγώ, άμα κρατάς το κανάλι ανοιχτό με τα παιδιά σου, εγώ με τη γενεαλογία μου, θα εξακολουθούν να μου ρίχνουν την αμαρτία τους, να την πληρώνω εγώ και όταν λέω, έλα εδώ εσύ, συγγνώμη για ό,τι σου έχω κάνει. Ενώ μου κάνανε. Και βλέπεις να μου λέει, έλα μωρέ, δεν αλλάζουν οι άνθρωποι. Δηλαδή να μην ξέρω, πες μου, λέω τι σου έκανα. Έχουν διαλυθεί οικογένειες.
Γιατί κάποιος δεν κουστάρει εμένα. Και πρέπει να μην έχω εγώ σχέση π.χ. με την αδερφή μου. Τελείωσε. Τι σας έχω κάνει, ρε παιδιά, δεν ξέρω ακόμα. Δεν μου πάνε μπροστά, τους βρήκα έξω. Λέω, πες μου, τι έχω κάνει. Δεν ήξερα να μου πει. Άρα μόνο δεν αλλάζουν οι άνθρωποι. Μόλις μου το είπα αυτό, με ελευθέρωσε. Που λέω ότι καλά που μου το είπε ο βλάκας. Αυτό το βλάκα αγαπούσα. Αυτούς τους ηλίθιους. Αυτοί δεν άλλαξαν. Μιλάμε, είδα πυθίκους. Καλά τόσα χρόνια ζούσαμε τη φαντασία. Όχι, φύγετε. Ευχαριστώ. Λυτρώθηκα όταν το άκουσα αυτό. Ενώ ένας άλλος άνθρωπος, ξέρετε, θα γκρεμιζότανε. Και αυτός ήταν ο σκοπός. Να με διαλύσει ψυχικά και να πέσω να γίνω κομμάτια γιατί δεν με αγαπάνε. Όχι ρε φίλε, αγαπάω εγώ τον εαυτό μου και ο Θεός με αγαπάει. Άρα, γιατί ήρθαμε σε αυτό το σημείο. Θα δείτε ενεργειακά ότι είναι μια πνευματική μάχη. Είναι πνευματικός πόλεμος όλα αυτά. Η μαμά που είναι άρρωστη, ναι. Ασυνείδητα, αλλά τι σου λέει, μη φεύγεις, έλα εδώ, πρέπει να είσαι εδώ συνέχεια. Εσύ τι είπαμε, θα μάθεις να είσαι δυνατή, να έχεις ασπίδα. Και να μην λες, αχ, μόνο την καημένη. Δεν υπάρχει καημένη. Είναι το μάθημα που επέλεξε άλλωστε. Το δημιούργησε. Δεν χρειάζεται να το πληρώσεις παραπάνω από όσο σου αναλογεί. Γιατί όντως έχεις συμβόλαιο να προσέξεις τη μητέρα σου. Δεν θα φορτωθείς και τον πόνο σου και τον καημό της. Και το αχ, δεν θέλω οικιακή βοηθό ή γιατί θέλω να πέφτω κάθε 3 και λίγο κάτω και να με σηκώνεις εσύ. Είναι επιλογή της να πέφτει κάτω και να μην ξέρεις αν θα τη βρει ζωντανή το πρωί. Δεν θα το σηκώσεις αυτό εσύ, Μαρία. Κατάλαβες. Μέχρι θα έχουμε μια διαχωριστική γραμμή με όλους. Πίνουν το αίμα μας. Εμείς την πήραμε την ευθύνη μας, αλλά τώρα θα πάρουν και αυτή τη δική τους. Με τη στάση μας. Χωρίζει. Εδώ. Αυτό όλο το μήνυμα, εγώ σας ρώτησα για να πείτε και να καταλάβετε ότι λέμε τέτοια πράγματα. Η ώρα του δεν πάει άλλο. Ναι, να πάρει καθένας την ευθύνη του. Θα αναλάβει ο καθένας την ευθύνη του και θα είναι πολύ εύκολο. Δεν θα γίνουμε ποτέ αγενείς. Θα τα λέμε ωραία. Αχ, ξέρεις, δεν μπορώ σήμερα. Αχ, γέ μου, δεν μπορώ αυτό το Πάσχα, θα πω μια εκδρομή. Δεν χρειάζεται να γίνεις αρνητική, περίεργη και να πει γιατί η μαμά είναι έτσι. Όχι. Ξέρεις, με αγάπη το λέω, πες. Ήρθε η ώρα. Κομψά, όμορφα. Δεν χρειάζεται να δημιουργήσει. Άσχετα αν ο άλλος γκρεμιστεί. Και ο άλλος μπορεί να γκρεμιστεί μέσα του, αλλά μπορεί να είναι η ώρα του να το πάθει, ρε φίλε. Κάτσε. Πόσο καιρό, καταλαβαίνετε, οι λόροι που δημιουργούμε πρέπει να καούν διαπαντός σήμερα. Αυτοί οι λόροι που βάζουν οι άλλοι γάντζους σε εμάς κυρίως, σε πολλές περιπτώσεις. Και αν εμείς βάζουμε κάπου, γιατί ακούω πολλούς που λένε θέλω να αλλάξω, ναι, αλλά αυτό γιατί δεν το αλλάζεις. Δεν σου λέει την αλήθεια ότι έχω συμφέρον και δεν το αλλάζω. Λοιπόν, εσύ τον έβαλες στο γάντζο, δεν στο βάζει ο άλλος τόσο πολύ και εσύ τον κρατάς. Λέει θέλω να χωρίσω. Χώρισε. Πότε θα μιλήσεις? Θα μιλήσω αύριο του χρόνου, πέρασαν 2 χρόνια. Πότε? Αφού σου είπε, θέλει να χωρίσει. Εσύ γιατί δεν πας να το... Πες ότι θες να πληρώνεις τους λογαριασμούς σου, να τελειώνουμε, να στα πληρώνει. Έτσι. Λοιπόν, άστα αυτά. Εμείς θέλουμε. Στην πράξη με τη μητέρα σου, όταν εσύ το πήρες απόφαση. Παιδιά, μαμά μου παίρνει 7-8 χάπια, έχει ένα σωρό παθήσεις. Κι όμως τα έχει σε μια σειρά όλα. Το διαβήτη, την ισουλίνη, τι θα φάει, πώς θα το κάνει, πόσο τσιγάρο καπνίζει, ατελείωτο δεν πειράζει, είναι δικό της θέμα. Θέλω να πω ότι ακόμα και αυτό, αφού της κάνει καλό στην ψυχή της, την κρατάει ήρεμη. Οκ, λέω άστο. Αλλά βλέπω ότι είναι πολύ προσεκτική. Γιατί αγαπάει αυτή την όποια κατάσταση της και προσπαθεί να τη συντηρήσει. Γιατί εγώ τραβήχτηκα. Δεν θα γίνω ταξιτζή σου, δεν θα σε πηγαίνω από εδώ και από εκεί που ζητάς και με αφήνεις και με ξεχνάς και σε περιμένω. Και κάθεσαι 5 ώρες στο μάρκετ, τι είμαι εγώ. Γιατί με το... Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα αλλάξουν ποτέ να μας βλέπουν όπως μας βλέπουν. Ότι έλα μωρέ, εντάξει, αυτοί είναι για όλες τις δουλειές τώρα. Δεν σε αγαπάνε καν. Δεν μας αγαπάνε. Και τι έγινε, μας αγαπάει όλη η υπόλοιπη οικογένεια. Δεν πειράζει άμα δεν με αγαπάει η μάνα μου τώρα. Σιγά, με αγαπάω εγώ. Όταν σταματάς να δεις ενέργεια που σου παίρνουν, δεν φεύγουν. Ναι, δεν υπάρχουν στις τοξικές σχέσεις, δεν υπάρχει τίποτα. Ποτέ δεν λύνονται αυτά τα πράγματα. Αυτοί είναι αυτοί, έτσι θα πεθάνουν. Και όλοι δεν σκοτώνουμε κανένα εγώ. Όλοι με την προσωπικότητά μας γεννηθήκαμε και με αυτή θα πεθάνουμε.
Δεν σκοτώνεται κανένα εγώ. Απλά διαχωρίζεις και λες τώρα ποιος μιλάει μέσα μου, το υποσυνείδητό μου, η σκιά μου, τα τραύματά μου, η προσωπικότητά μου. Και πολλές φορές έρχεται η ψυχική προσωπικότητα και λέει έλα εδώ. Είναι η αξιοπρέπεια της ψυχής που λέω εγώ. Όταν λέει να σου πω, δεν ανέχομαι άλλο αυτό. Δεν το λέει η προσωπικότητα και το εγώ. Για να σου πούνε α, είσαι πολύ εγωίστρια. Δεν είμαι εγωίστρια. Είναι η αξιοπρέπεια της ψυχής. Που λέει ισορροπία. Καθένα στη θέση του. Ναι. Όπως θέλουν να στα βαφτίσουν. Υπάρχει και η περηφάνεια της ψυχής, παρακαλώ. Περηφάνεια της ψυχής λέγεται. Όχι, δεν θα αφήσω κανένα να με ποδοπατάει. Ακόμα και αν θέλει να λέει ό,τι μπορεί να λέει πίσω μου. Μπροστά μου θέλουν ό,τι θα πει. Πίσω μου δεν με νοιάζει. Απλά να λέει καλά και σωστά το όνομά μου. Ναι. Θέλω να δω αν θα το πείτε, θα το καταλάβετε. Δεν υπάρχει και υγιής εγωισμός. Να ξέρετε ότι δεν υπάρχει προσωπικότητα, αν δεν υπήρχε, ο καλός εγωισμός σε πάει μπροστά και δεν θα αφήνει να σε ποδοπατάει ο καθένας. Τι θέλω να πω. Έπεσε φράχτης τώρα, έπαθα αυτό με την κουρτίνα. Δεν πειράζει, γεια. Δεν ξέρω. Και εγώ δεχόμουν πιο μικρή, δεν ήξερα να πω όχι, δεν ήξερα να χωρίσω, δεν ήξερα και πνιγόμουν μέσα. Τώρα έμαθα και λέω, ξέρεις τι, δεν μου αρέσει αυτό που κάνεις. Ναι, εμείς το μάθαμε μόνοι μας. Και εμάς κανείς. Ναι. Δεν τους συμφέρει να το κάνεις. Και ο σεβασμός για μένα είναι και πάνω από την αγάπη. Πρώτα είναι ο σεβασμός. Πρώτος είναι ο σεβασμός. Ο σεβασμός είναι αγάπη. Άμα με αγαπάς, σεβάσουμε. Μας μαθαίνουν να σεβόμαστε ειδικά τους μεγαλύτερους ανθρώπους. Που ήταν οι πιο ηλίθιοι όλων τελικά. Μας κατέστρεψαν. Κάποιοι μεγαλύτεροι, ξένοι και εκτός από το σπίτι μας φερόντουσαν να μην πω πώς και λέγαμε μέσα μας. Εμάς μας έχουν μάθει αυτό. Όχι, ήταν λάθος. Όταν αρχίσαμε και λέγαμε όχι, όπως τα ράσα δεν κάνουν τον παπά. Αρχίσανε και βγάζανε δόντια όλοι αυτοί. Ναι. Και τους καταλαβαίναμε. Εγώ πάω να σεβαστώ έναν πάτερ και δεν με αφήνει. Αφού ο ίδιος θέλει να μην είναι σοβαρός, εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Εγώ σε σέβομαι. Εσύ τι κάνεις για να τιμήσεις το ράσο σου. Ναι, φυσικά είμαι ένας μεγάλος καθρέφτης. Αλλά του είπα, πρόσεξε, του λέω γιατί θα τρελαθείς μαζί μου. Εγώ τρελαίνω κόσμο. Και στη μέλη είσαι τρελούλα, είμαι και εγώ. Θα δούμε, λέω, ποιος είναι ο τρελός. Και τελικά ο τρελός ήταν αυτός, όχι εγώ. Όχι, αυτός είναι τρελός. Εγώ δεν είμαι. Με λένε όλοι τρελούλα και παιδί. Και τελικά ήμουν πολύ αυστηρή με όλους αυτούς. Σε βαθμό απλά αναισθησίας. Ότι σε αδειάζω απλώς. Δεν σε κάνω κάτι. Φεύγω. Για πες μου, ποιο παιδάκι σε αδειάζει τόσο ψυχρά? Κάποιος που σέβεται τον εαυτό του. Κατάλαβες? Γιατί αυτός που δεν σέβεται τους άλλους, δεν σέβεται τον εαυτό του. Εγώ απέδειξα ότι τον σέβομαι τον εαυτό μου. Αποσύρωμαι. Ψυχρά. Το τρελό ή το παιδάκι έχει τέτοια ψυχρότητα λογικής? Γιατί η λογική υπερισχύει του συναισθήματος και λέει ως εδώ. Περηφάνεια της ψυχής. Και φτάνουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο, ότι όλοι είμαστε σε ένα οριακό σημείο του δεν πάει άλλο. Και αυτό ήρθαν σήμερα να μας δείξουν οι ενέργειες με τις οποίες ασχοληθούμε και θα κάνουμε και το channeling στην πορεία. Ναι. Και κατάλαβα ότι αυτά περίπου είναι τα μηνύματα. Συνεχίζουμε με την ανώτερη επικοινωνία. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε μιλάω εγώ η Φυλής. Τη γείωση, την μυητική αυτή γείωση της ιόχους λόγας προς δράση και εξυπηρέτηση και τη συνεργία της πάλευκης ιερής φλόγας της ανάληψης. Και γι' αυτό, επειδή ο πνευματικός κόσμος και οι αναλυθέντες διδάσκαλοι γνωρίζουν τι κάνουμε σήμερα και τι έχει ξεκινήσει εδώ και μέρες η διαδικασία, επικαλούμε λοιπόν την ιεραρχία του φωτός, του όλου φωτός, επικαλούμε το Λόγο Χριστό που θυσιάστηκε στην τρίτη διάσταση για να ελευθερωθούν οι ψυχές μας από το μάτριξ, τη φυλακή του χωροχρόνου και των επαναλαμβανόμενων επανεσαρκώσεων. Ο Χριστός θυσιάστηκε
Και σήκωσε μαζί του λοιπόν όντως όλη την αμαρτία της ανθρωπότητας και αν πήγε στον Άδη, πήρε ψυχές και από εκεί, τις έτοιμες και άνοιξε τις πύλες στα αστρικά πεδία οι οποίες είχαν φραχτεί και με αιθερικούς κρυστάλλους τα δικτυώματα του πλανήτη είχαν μονωθεί ώστε να μην μπορούν οι ψυχές να... Έχω μπει στο κανάλι ήδη και δεν ξέρω, μιλάω με μένα μάλλον, μιλάω με την Γαλάκτικα, με την Ανδρόμεδα. Ανδρομέδα! Η Ανδρομέδα θα μας συνδέσει με τους υπολείπους, αλλά μιλάει ήδη λοιπόν αυτή, αλλά δεν έχω τελειώσει την επίκληση στο όνομα λοιπόν του Χριστού. Και λέει, ο Χριστός έσπασε τα μονομένα δίκτυα, αιθερικά δικτύα, συμπαντικό δικτύωμα, υπάρχει το κρυσταλλικό δικτύωμα, υπάρχει το μαγνητικό δικτύωμα του πλανήτη, άπειρα δικτυώματα, τα τελούρια ρεύματα, πάνω στις οποίες διασταυρώσεις τους έρχονται και βρίσκονται οι πύλες του πλανήτη, οι οποίες συνδέονται με αστρικές πύλες και αυτά κάνουν όλα μαζί δικτυώματα. Εμείς λοιπόν βρίσκουμε το απόλυτο δικτύωμα, δηλαδή τη διασταύρωση όπου δημιουργείται η πύλη, η σημερινή που δημιουργούμε εδώ και μέσα από αυτήν επικαλούμαστε λοιπόν να κατέλθει το φως στη γη, να κατέλθει αυτή η τεράστια ενέργεια η οποία περίμενε 12 χρόνια για να γιωθεί σωστά και εφόσον από το 2018 μπήκαμε στο πρώτο πέταλο, δηλαδή στην πρώτη φλόγα της Ιερής Φλόγας της Ανάληψης που είναι ένα σαλουλούδι λοιπόν απλωμένο κάτω και εμείς πατήσαμε μόνο στο ένα πέταλο και κάποια στιγμή έτυχε και στο δεύτερο, είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε πάνω στα 12 πέταλα της φλόγας, αλλά στην πορεία θα μας πούν, θα μας εξηγήσουν οι διδάσκαλοι τι σημαίνουν όλα αυτά. Και άρα εμείς ως συνεχιστές λοιπόν του Χριστού, ως ομάδες πνευματικές του πλανήτη, ανοίγουμε τις δικές μας πύλες, τα δικά μας ιερά τρίγωνα και σε σύνδεση λοιπόν με τον πνευματικό κόσμο δημιουργούμε μια απόλυτη ευθυγράμμιση με το πνεύμα και στο όνομα λοιπόν ξαναλέω του αίματος του Χριστού που χύθηκε στη γη για να λυτρωθούν οι ψυχές μας, να θυμόσαστε, αυτή είναι η μεγαλύτερη επίκληση όλων που μου δόθηκε πρόσφατα. Αν ποτέ σας ενοχλήσει η δαιμονική οντότητα ή οποιοσδήποτε, θα λέτε στο όνομα και στο αίμα του Ιησού Χριστού που χύθηκε για εμένα στη γη. Έχει πληρώσει ο Χριστός για μένα. Αν κάποιος πάει να διεκδικήσει την ψυχή σου λοιπόν για κάποιο λόγο, ακόμα και στη φάση, στην εξώδια φυγή του θανάτου, θα πεις να θυμόσαστε, μη βιάζεστε όταν φύγετε από αυτή τη ζωή, να προχωρήσετε. Είσαστε μια διευρυμένη συνειδητότητα. Από την ώρα που αφυπνίστηκαν οι ψυχές πνευματικά, μπορούν να επιλέξουν πώς θα φύγουν, με ποιον θα φύγουν και αυτό διέθεσε λοιπόν ο Χριστός σε εμάς, την ελεύθερη επιλογή. Να επιλέξουμε λοιπόν το φως, ήδη εν ζωή στην ύλη, και όταν βρεθούμε λοιπόν σε αυτή τη θέση που έχουμε φύγει από το φυσικό μας σώμα, μέσα από το φυσικό θάνατο μπορούμε να διαλέξουμε ποιος θα έρθει σε μας, με ποιον θα συνοδευτούμε για να φύγουμε και πού θα πάμε. Και θα λέμε στο όνομα του ενός πανδημιουργού των όλων, του Ιησού Χριστού που θυσιάστηκε για μας στις ακτίνες του χώρου και του χρόνου. Το πνεύμα θυσιάστηκε στην ύλη, θανατώθηκε και αναλήφθηκε, αναστήθηκε μέσα από τον αποδεκτό πόνο και το αίμα που χύθηκε στη γη για να λυτρωθούν όλες οι ψυχές και να επιστρέψουν στην αιστεία, στην πατρίδα των ψυχών που είναι η καρδιά του Θεού. Αναφέρει το δικαίωμά μας. Έχουμε δηλαδή ήδη το δικαίωμα και μέσα από το Ιερό Βάπτισμα που είναι πολύ μεγάλο πράγμα, ήδη έχουμε δικαίωμα να φύγουμε από αυτόν τον πλανήτη. Και το μέγιστο και καλύτερο κλειδί όλων είναι η μετάνοια, η ειλικρινής μετάνοια και η ειλικρινή συγχώρεση. Και θα ξεκινήσουμε πάντα από τη μετάνοια και τη συγχώρεση του ίδιου του εαυτού προς τον ίδιο τον εαυτό μας. Για όλη την κακοποίηση που έχουμε υποστεί από εμάς τους ίδιους πρώτα. Για να μάθουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας, θα ζητήσουμε τώρα ένα μεγάλο συγγνώμη από τους εαυτούς μας και θα τους αγαπήσουμε όπως θα θέλαμε να μας αγαπήσουν όλοι. Αυτοί
που νομίζαμε ότι θα καθορίσουν την αξία μας. Αλλά έτσι ήταν. Ήταν οι γονείς, ήταν τα αδέρφια, ήταν τα παιδιά. Πρώτα λοιπόν ζητάμε αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο συγγνώμη για να μπορέσουν και οι ακτίνες αυτές και οι ενέργειες των φλογών να κατέλθουν σε εμάς σωστά, για να μπορέσει η όχρους λόγα να καθαρίσει το κάρμα κι άλλο, γιατί δεν φτάνει μια φορά που κάναμε την προσευχή που γράψαμε ως ομάδα και ηχογραφήσαμε. Σήμερα θα δικαιούμαστε λοιπόν ένα μεγάλο μέρος της βαρύτητας αυτής της ακτίνας, της 7ης ακτίνας, μεγάλο ποσοστό της 100 να κατέλθει εδώ και να καθαρίσει σε βάθος, να ποτίσει τα σώματά μας. Γιατί δηλώσαμε έτοιμοι να αλλάξουμε, είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε τα παλιά, απλά πολλές φορές δεν ξέρουμε τον τρόπο. Δεν ξέρουμε πώς να απελευθερωθούμε. Και να μην ξεχνάμε ότι για να έρθει το καινούριο πρέπει να φύγει κάτι από το παλιό, αλλά χρειαζόμαστε βοήθεια γι' αυτό. Και η βοήθεια έρχεται σήμερα. Αποσύρεται η Γκαλάκτικα που ολοκληρώνει λοιπόν τις επικλήσεις της και άρα στο όνομα του όλου φωτός είμαστε συνδεδεμένοι μόνο με το όλον φως. Ο Χριστός είναι επιτηρητής της διαδικασίας εδώ. Άλλωστε είμαστε συνεργάτες και αγγελοί του σε όλα τα πεδία κι εμείς. Κάποιος το είδε αυτό πρόσφατα και μου το είπε. Ποιος το είδε? Κάποιος μου το είπε. Από εσάς. Δεν μπορώ τώρα να το θυμηθώ, αλλά είδε την αποστολή μας μαζί με τον Χριστό, που είμαστε όμορφα ντυμένοι με τα φτερά και όλα αυτά. Είμαστε όντως μαζί του. Δεν παίζει ρόλο σε τι κάνουμε εδώ στη γη. Την ίδια ώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε μπορεί να εργαζόμαστε και αλλού. Εδώ λοιπόν επικαλούμαστε τους αγαπημένους διδασκάλους των ακτινών, της 4ης ακτίνας, Σεράπης Μπέι, πάλευκη ιερή φλόγα της ανάληψης, και της 7ης ακτίνας, Κρουσφλόγα, Αρχάγγελος Ζαθκίλ και Άγιος Γερμανός αναλυθέντας διδάσκαλος, 4η και 7η, 6η ακτίνα, πρώην Χριστός, πρώην ακτίνα του ήταν αυτή, γιατί ο Χριστός έχει ολοκληρώσει το υπουργήμα αυτό, είναι πλέον ένας μεγάλος παγκόσμιος διδάσκαλος και επιτηρητής. Λέει Δυνάδα, είναι στην 6η ακτίνα του Χριστού λοιπόν που συμμετέχει εδώ. 5η ακτίνα, Αρχάγγελος Γαβριήλ, Παναγία, Θεά Αθηνά, Ιλαρίων, θεϊκό της συμπλήρωμα. Όλες αυτές οι ακτίνες συμμετέχουν για τη γείωση αυτής της τεράστιας ενέργειας σε αυτό το χώρο. Και εδώ θέλει να μιλήσει ο Σέραπης Μπέι κατευθείαν. Μέσα από εμένα θα του δώσω περισσότερο το δικό του χώρο για να εκφραστεί με το δικό του τρόπο. Έγραψε στο βιβλίο σου ιστορίες για μένα. Είπες αυτά που ξέρουν και άλλοι βέβαια, για τις ενσαρκώσεις μου στη γη. Τι έκανα λοιπόν? Όντως ήμασταν στην Ατλαντίδα και παλέψαμε να σώσουμε τις φλόγες από τους ναούς μας, γιατί τότε στην πέμπτο-διαστασιακή κατάσταση της Ατλαντίδας, πριν έρθουν οι σκοτεινοί που κατέστρεψαν το σχέδιο αυτό, οι φλόγες στους ναούς ήταν ζωντανές. Ήταν όπως η φλόγα που κατέρχεται στο ναό της Αναστάσεως, που για λίγο έχει ψυχρό φως και υλοποιείται. Πώς λέγεται, παιδιά, μιλάω εγώ? Αυτή, το Άγιο Φως, πώς το λένε αλλιώς? Το άκτιστο φως. Αυτό το άκτιστο φως, μιλάει ο Σεραπής, υπήρχε στους ναούς
Και λοιπόν η πάλι ευκαιρή φλόγα της ανάληψης υπήρχε για τον εξής λόγο. Οι Ατλάντιοι ζούσαν πάρα πολλά χρόνια, 400-600 γήινα χρόνια, και όταν ήταν έτοιμοι και πραγματικά σοφοί, επέλεγαν την ώρα που θα περνούσαν σε κατευθείαν ανάληψη. Αυτό το σκοπό είχαν και οι πυραμίδες και θα σας πούμε για τα τελευταία νέα των πυραμιδών, και οι φίλοι τα έχει γράψει ήδη στα βιβλία, αλλά τώρα τα ανακαλύπτουν οι άνθρωποι. Θα σας πούμε λοιπόν ότι η φλόγα της ανάληψης που ήταν ζωντανή ήταν για να καθαρίσει απόλυτα όλο το κάρμα, που βέβαια η ψυχή είχε φτάσει σε υψηλά επίπεδα που δεν είχε κάρμα όντως για να φτάσει να αναλυφθεί, αλλά έκανε μια τελευταία εμβάπτιση και έφευγε σε ανάληψη στην πέμπτη διάσταση. Ουσιαστικά έμπαινε με το σώμα και έφευγε με το σώμα. Μπορείτε να διανοηθείτε πώς είναι να μπαίνεις στη φλόγα και να εξαφανίζεσαι. Ανάληψη, όπως ο Χριστός, ο προφήτης Ηλίας, αυτό έκαναν. Αυτό κάναμε τότε. Πριν τη μεγάλη καταστροφή και εφόσον έγινε μια πολύ μεγάλη μάχη πρώτα με τους σκοτεινούς, γιατί άνοιξαν πύλες σκοτεινές και ρούφηξαν μέσα ψυχές, δυστυχώς πολλοί άγγελοι κυριολεκτικά έφτασαν να ξαναγεννηθούν στον πάτο της πυροειδούς ατραπού για τη θέωση, που σημαίνει ότι ξαναγεννήθηκαν πάλι απλοί άνθρωποι με βαρύ κάρμα και πολλά άλλα, αλλά μέσα τους έχουν ενθύμηση ότι εγώ δεν υπάρχει λόγος να είμαι εδώ. Γιατί είμαι εδώ και ζω αυτή τη ζωή? Γιατί νιώθουν την ανωτερότητα την ψυχική τους, ότι πώς γίνεται να έχω μπλέξει τώρα με αυτούς εδώ τους αγρίους. Αλλά και πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουν από την αρχή. Να γεννιούνται λοιπόν σε προβληματικές οικογένειες, και για να κάνουν μεγάλα και γρήγορα βήματα ανάληψης θα έπρεπε να περάσουν μαζεμένες πολλές θυσίες. Αυτό που ανέλαβε και η φίλη για την ως εισερχόμενη ψυχή, το κάρμα της αδελφής της, η οποία εξέπεσε στην Ατλαντίδα, εξέπεσε και ξεκίνησε από την αρχή. Και μαζεύει τα σπασμένα η φίλη λοιπόν τώρα, και εσείς τι άλλο κάνετε? Εσείς επίσης μαζεύετε τα σπασμένα των οικογενειών σας, αλλά θα σας πω ότι η ενέργεια και η εμβέλειά σας καθαρίζει και τις γειτονιές σας και τις πολυκατοικίες σας και πάρα πολλά. Δεν είσαστε τόσο λίγοι και τόσο μικροί. Βέβαια, αυτό έχει επιβαρύνει πάρα πολύ τα σώματά σας κατά καιρούς. Κάποιοι που κάνουν επαγγέλματα υγείας επίσης κατά καιρούς έχουν ρουφήξει πολύ αρνητικότητα στα σώματά τους, αλλά εμείς σας βοηθήσαμε. Ξέρει αυτή ποια είναι μία εδώ? Ναι. Ναι. Είναι πάρα πολύ καλά. Κατά καιρούς θα φτάσετε να πείτε δεν αντέχω άλλο, πεθαίνω από τις τοξίνες. Αυτό έγινε στο παρελθόν, αλλά να μην ανησυχείτε, γιατί αυτό πλέον άλλαξε, βελτιώθηκε, σας βοηθήσαμε. Και γιατί? Επειδή έχετε εκφράσει την επιθυμία να μην γράψετε νέο κάρμα. Με λίγα λόγια, ναι μεν έχετε κάνει αγάπη και συγχώρεση, αλλά το ισχυρότερο και δυσκολότερο όλων είναι να αποκοπείτε από τοξικές καταστάσεις με τις οποίες σας δένουν και οι άλλοι. Και αυτοί έρχονται και προσδένονται πάνω σας. Πήραμε την ιερή φλόγα της ανάληψης και τη μεταφέραμε μεταξύ άλλων σημείων στον πλανήτη, στο Λούξορ της Αιγύπτου και στην Κρήτη. Στην Κρήτη επίσης ταξίδεψε και η φλόγα της Αθηνάς, γιατί η Αθηνά ήταν εκτός από μια πολυεπιστημόνισσα στην Ατλαντίδα, ήταν και η θεά της αλήθειας. Δεν ήταν ακριβώς θεά, δεν υπήρχαν οι Ολυμποί θεοί ως θεοί, ήταν απλά υπεροντότητες υπερεξελιγμένες. Άσχετα αν τους οικειοποιήθηκαν κάποιοι στην πορεία και τους παρίσταναν, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Η θεά Αθηνά, όπως και εγώ, αναλήφθηκε φυσικά στην πέμπτη διάσταση και τώρα δεν υπήρξε τυχαία η Παρθένος θεά της Σοφίας, όπως την ξέρουν, αλλά η αλήθεια είναι μαλωμένη με την ανθρωπότητα και η ανθρωπότητα με την αλήθεια, και αυτό δεν μαθεύτηκε ποτέ, ότι υποστήριζε την αλήθεια, και γι' αυτό κρατάει τη ζυγαριά της δικαιοσύνης η Αθηνά. Αλλά αυτό δεν σας το είπανε, ότι η δικαιοσύνη σημαίνει αλήθεια, και το σπαθί φυσικά. Έτσι, εδώ που βρίσκεστε, θα σας πούμε για την εποχή αυτή που βρίσκεστε. Είσαστε όλοι σε ένα τεράστιο
μετέχμιο, είσαστε στην άκρη ενός γκρεμού κυριολεκτικά και λέτε εγώ τώρα έχω φτερά και από κάτω βλέπω ένα απέραντο, μια ανοιχτοσιά, αλλά δεν ξέρω να πετάω. Δηλαδή λες, αν ανοίξω τα φτερά μου, τι θα κάνω, πού θα πάω, πώς θα το κάνω, θα ξέρω να πετάξω. Ακριβώς αυτό είναι το σημείο καμπής στο οποίο βρίσκεστε όλοι σας και θα σας πούμε ότι επειδή έχετε αλλάξει χρονογραμμές πολλές φορές ως ομάδα, ακόμα και όσοι δεν συμμετείχατε κατά καιρούς, αλλά ήσασταν ο καθένας στο μέρος του, λαμβάνατε από την ομάδα το γραδασμό. Παίρνατε, γιατί ανήκετε σε αυτό το ψυχικό δίκτυο και δεν έχετε δώσει και τις αναβαθμίσεις σας και εσείς προσφέρατε στο δίκτυο. Θα σας πούμε το εξής που έχετε ακριβώς τι σας συμβαίνει. Μπορεί ο πλανήτης από το 2012 να έχει αλλάξει 2-3 φορές ανώτερη χρονογραμμή προς τα πάνω και είναι θαύμα. Είναι θαύμα αυτό που έγινε. Θαύμα. Και έχετε βοηθήσει πάρα πολύ εσείς αυτό. Αλλά εσείς ως ομάδα ψυχική έχετε κάνει κουβαντικά άλματα. Πάρα πολλά. Το αποτέλεσμα των αλμάτων σας ήταν να ανεβαίνετε, σκαλοπάτι, κι άλλο. Όμως, εκεί που βρεθήκατε, είσαστε μόνοι σας. Και τώρα, ποιο είναι το μεγάλο θέμα σας? Είναι αστείο. Όλοι λένε πρέπει να ανεβούμε. Αν σας πούμε ότι πρέπει να κατέβετε λίγο, τι θα πείτε? Αποσιοποιητικά. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Δηλαδή δεν θα πούμε το χιούμορ κατέβω από το καλάμι. Γιατί τα καλάμια είναι πτάμενα από ό,τι ξέρουμε στον κόσμο σας και πολλοί ξεφεύγουν. Χαριτολογώντας. Αλλά τώρα εδώ μιλάμε για σοβαρά. Εκεί που είστε, και γιατί δεν ξέρετε τι να κάνετε. Λέτε, δεν με συγκινούν αυτά που με συγκινούσαν παλιά. Εντάξει, πάω να βρω τι θέλω να κάνω. Δεν ξέρετε τι θέλετε να κάνετε. Είναι πρώτα πράγματα. Δεν ξέρετε τι θέλετε. Ποιο χόμπι θέλω να κάνω. Τι γούστα έχω πια. Δεν ξέρω τι γούστα έχω. Γιατί? Το πρώτο είναι ο μηδενισμός των γούστων. Γιατί? Όταν γίνεσαι δάσκαλος, δεν έχεις επιθυμίες. Γιατί? Γιατί το θέατρο αποκαλύπτεται. Γιατί πέφτουν οι μάσκες και τώρα τους βλέπετε όλους γυμνούς. Αυτούς που βλέπετε να ντύνονται και να δείχνουν την ύλη, γιατί κρύβονται μέσα από αυτή την επιφάνεια και τη ζελατίνα που είναι τόσο εύθραστη, που είναι η βιτρίνα, αυτή είναι άδειοι μέσα τους. Εσείς τους βλέπετε. Βλέπετε τα φοβισμένα ζώα που τους εκπροσωπούν και μιλούν για αυτούς, τους δαίμονές τους κλπ. Το θέμα είναι ότι δεν σας συγκινεί το θέατρο, γιατί το ξέρετε. Ξέρετε τι θα σας πει ο καθένας και δεν είναι σαν εσάς. Από τη στιγμή που πάβατε να συγκινήσετε από ανθρώπους, είναι ένα δύσκολο αυτό θέμα. Όμως όταν έχετε ανέβει παραπάνω, εκεί είναι μονοχικό το μέρος. Αλλά για να μπορέσετε να συνεχίσετε να ζείτε, τώρα σας λέμε ότι ναι, είναι δική σας κατάκτηση αυτό, αλλά επειδή πρέπει πρώτον να βοηθήσετε τους ανθρώπους. Γι' αυτό κάνετε αυτές τις μίσεις. Δεν τις κάνετε για σας σήμερα. Σήμερα θα βοηθήσετε το συλλογικό. Δεύτερον, πρέπει να βοηθήσετε τον εαυτό σας. Γιατί πρέπει να κατέβετε λίγο, αλλά χωρίς να φοβάστε ότι θα χάσετε τα πνευματικά σας χαρίσματα που κερδίσατε με τόσο κόπο. Ξέρετε ότι κάτω από ένα σημείο καίει. Δεν θα βάλετε ποτέ το πόδι σας εκεί. Το ξέρουμε. Δεν θα το κάνετε. Γιατί θα γίνετε άλλοι, θα μετουσιωθείτε σε κάτι κακό, αρνητικό που δεν είστε. Γι' αυτό λέτε δεν θέλω άλλο να μαλώνω, δεν θέλω άλλο να φωνάζω, δεν με απασχολεί, δεν με ενδιαφέρει, δεν με. Τα έχετε καταφέρει σε αυτό το σημείο. Άρα κατεβείτε λίγο, 2-3 σκαλοπάτια παρακάτω, γιατί ούτως ή άλλως τον έχετε κερδίσει τον ουρανό αυτή την εποχή. Τώρα να πάτε να βγάλετε μόνοι σας τα μάτια σας. Αύριο δεν είναι άλλο θέμα. Δηλαδή να γράψετε καινούργιες αμαρτίες. Αν και δεν το νομίζω. Γιατί τα πάθη, κάνω χιούμορ, αλλά τα πάθη τα έχετε κάψει. Ξέρετε πότε αναλείπτεται ένας άνθρωπος, μια ανθρωποψυχή στη γη? Όταν δεν έχει επιθυμίες, όταν δεν έχει πάθη. Έχετε το 85 με 90% έχει διαγραφεί, έχει εκαεί. Δεν έχετε τις επιθυμίες. Αλλά ο καημός τώρα για το πώς θα έχετε μια ποιοτική ζωή στο εξής είναι πώς θα έχω επιθυμίες οι οποίες θα με οδηγήσουν σε μια όμορφη ποιοτική ζωή. Καινούργιες.
που όμως δεν θα μου κοστίσουν αυτές οι επιθυμίες. Δηλαδή, πραγματικά δεν ξέρετε τι θέλετε γιατί όντως είστε απομακρυσμένοι. Άρα θα πρέπει να επιστρέψετε και θα σας βοηθήσουμε σήμερα με μετουσιωτή που θα κάνετε μέσα από την υπερασπίδα και αυτή θα είναι η πρόθεση που θα την κάνετε γιατί έχει μετασχηματιστεί ενεργειών μεταξύ πνεύματος και υλής, να εξισορροπήσετε στην καινούρια σήμερα χρονογραμμή που θα πάρετε. Σήμερα και... αυτό δεν το ήξερα, φίλης μιλάει. Παιδιά δεν το ήξερα. Λέει σήμερα θα κερδίσετε την γραμμή ομάδας που είναι η υγείωση που είπε η Σουλτάνα μεταξύ των τριών εργόκαιρων συμβολικά όπως το λέει λοιπόν ως γήινα ζώδια. Που τι σημαίνει. Θα κερδίσουμε λοιπόν τη δική μας προσωπική χρονογραμμή για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Γιατί επιβίωση δεν σημαίνει μάμ κακά και νάνι. Σημαίνει πως θα εισάγω ξανά το λυρισμό στη ζωή μου, την τέχνη, την ποίηση, τον έρωτα. Γιατί όταν είσαι ερωτευμένος με μια ιδέα, έχεις ζωή. Αυτό που λέγατε χτες φίλοι με τον Αντώνη στο τηλέφωνο. Να το. Αν δεν είστε ερωτευμένοι με κάτι, με τη φύση, με το Θεό, δεν μπορείτε να συνεχίσετε. Έχουν πάψει όλοι οι έρωτες. Γιατί όλοι οι έρωτες, ακόμα όπως λέμε με ένα έργο, και οι φίλοι θέλει να ξαναρωτευτεί τη συγγραφή, δεν είναι ερωτευμένοι με τίποτα. Γιατί έπρεπε να πεθάνουν τα παλιά, έπρεπε να μηδενιστούν όλα. Είναι ένας καλός θάνατος αυτός που έγινε. Είπε η φίλη χθες. Πριν 2 χρόνια πήγε στη Μύκονο να βοηθήσει έναν φίλο της και λέει αν τον δω στο Βόλο, γιατί είναι από το Βόλο, η απέσια συμπεριφορά του που οδήγησε πραγματικά και σε θέματα υγείας τα οποία επιδεινώθηκαν από αυτή την απίστευτη κακοποίηση σε αυτές τις ηλικίες. Και λέει η φίλη χθες, ακούστε το, τρόμαξε που το είπε. Αν έβλεπα αυτόν τον άνθρωπο στο Βόλο και πήγαινε να μου μιλήσει, που δεν θα το έκανε, που ήταν φρικτός, που έπαθε καρδιά και έκανε τριπλό bypass και πήγε η φίλη να τον βοηθήσει με δικά της έξοδα στο μαγαζί του και της φέρθηκε σαν να είναι πεταμένη στα καλά καθούμενα, ενώ ήταν 30 χρόνια φίλοι. Και είπε η φίλη, αν θα τον έβλεπε και θα της μιλούσε, θα έλεγε εκείνη η φίλης πέθανε, τη σκότωσες. Παιδιά, σκότωσε τη φίλης. Τη σκότωσε. Χθες έκλαψα. Τη σκότωσε, πραγματικά θυσιάστηκα. Και όχι μόνο μια φορά, άπειρες. Θα θυμηθείτε κι εσείς πότε θυσιαστήκατε και πότε σας σκότωσαν. Και εδώ έρχεται λοιπόν το αρχέτυπο της θυσίας και του φόνου. Θυμηθείτε το φόνο του Θεού στη γη, από το κεφάλαιο στον κώδικα του Θεού, στο βιβλίο της φίλης, το δεύτερο. Ο φόνος του Θεού στη γη. Δεν είναι μόνο ο φόνος της ψυχής στη γη. Η ψυχή είναι ο Θεός. Η ψυχή είναι ο Θεός. Αν δεν το αναγνωρίζει η ίδια είναι άλλο θέμα. Και ρωτάει και η φίλης και λέει, πες μου Σέραπη, πες μου, πώς πρέπει να αισθάνομαι τώρα εγώ γι' αυτό, γιατί λέω ότι κάποια καλά κομμάτια μου πέθαναν με εκείνο τον εαυτό μου. Και τώρα θα δώσω την απάντηση για να ακούσετε κι εσείς για αυτά που νιώθετε ότι σας πήρανε. Μέσα από τον τρόπο τους. Π.χ. μπορεί να ήταν ένας έρωτας και κάτι και γίνατε άλλοι μετά. Και λέει, αυτά τα κομμάτια που πέθαναν, θα πούμε κάτι που ακούγεται εύκολο, αλλά πρέπει να το σκεφτείτε καλύτερα. Λέει, έπρεπε να πεθάνουν. Και λέω εγώ, και αν ήταν και κάτι καλό μέσα σε αυτά. Λέει, πώς θα οριμάσετε αλλιώς, αν δεν θυσιάσετε και κάτι που μοιάζει με αληθινή θυσία. Όντως, είναι αληθινή θυσία να θυσιάσεις ένα κομμάτι της παιδικής σου ψυχής, για παράδειγμα. Της αγνότητάς σου. Γιατί οι άνθρωποι γίνονται σκληροί, λέω εγώ, γιατί γινόμαστε σκληροί μέσα από τον πόνο και τη θυσία. Γινόμαστε πιο σκληροί. Μεγαλώνουμε, μπορεί να σχημείνουμε, να γριέψει η εμφάνισή μας. Γιατί μας παίρνουν κάθε τόσο αγνά κομμάτια μας. Και λέει, μόνο έτσι εξακριβώνεται όμως ότι μεγαλώσατε και ότι εξελιχθήκατε και ότι περάσατε τις εξετάσεις. Εδώ λέει, δεν ήρθατε να κάνετε καλυστία. Όπα. Τα καλυστία λέει είναι εσωτερικά.
Τα εσωτερικά γνωρίσματα, λέει, αναγνωρίζονται στον πνευματικό κόσμο. Εσύ τι μοίησης φέρεις, εσύ ο κάθε εσύ. Τι σύμβολα, τι φοράς επάνω σου, οι θυσίες σου είναι φορεμένες επάνω σου. Είναι η πανοπλία σου. Αυτή την πανοπλία και τα όπλα σου τα βλέπουν όλοι. Και ανοίγεις τις πόρτες να περνάς. Αν εσύ νομίζεις ότι είσαι γυμνός επειδή έχασες κάτι στη γη, κάνεις λάθος. Σε αυτό που έχασες, λέει, προσθέθηκε ένα πολύ ωραίο σιρίτι. Μια πολύ ωραία ζώνη καινούρια. 3 αστέρια από εκεί. Ένας κρίσταλος στο μέτωπο. Ένας κρίσταλος στο λαιμό. Ο θεολόγος σου άλλαξε. Η καρδιά σου έχει ένα ροζ χαλαζία. Πίσω φοράς μια πίστευτη μπέρτα, ένα πολύ ωραίο μανδύα με άστρα. Ξέρεις ότι όλα τα θεϊκά πλάσματα ξεκουράζονται σε αυτήν την μπέρτα πάνω. Οι μπότες σου είναι φτιαγμένες από το χρυσάφι μέσα από τον παράδεισο, από τη σκόνη του Θεού. Για πήγαινε να δεις ποιος είσαι τώρα, εσύ που σκότωσες αυτό το κάτι στη γη. Αυτό όμως κερδίθηκε σε φτερά αγγέλου. Δεν πέθανε τίποτα. Άρα έπρεπε να πεθάνει αυτό που πέθανε. Όσο και να πονάει για τη σκέψη εκείνη τη στιγμή, θα δεις ότι από πίσω φέρνει μια τεράστια λύτρωση. Και ρωτάει η φίλης, εν ονόματι όλων ρωτάω, γιατί νομίζουμε ότι, γιατί πονάει αυτό που πέθανε, το αγνό υποτιθέμενο κομμάτι μας. Λέει, δεν ήταν ποτέ υγιές. Λέει, το άρρωστο παιδί σκότωσες. Πώς το σκότωσες? Με χειρότερο, με φόνο, λέει. Μα αυτό πονούσε, λέω, γιατί αυτός το χτύπησε τόσο πολύ ώστε να πεθάνει? Για να πεθάνει. Και λέω εγώ η φίλη, γιατί κάνω συστημικό αυτή τη στιγμή, όπως καταλάβατε. Και λέω, ακούστε, εσείς θα ταυτίζεστε με αυτά που λέω. Και αν το σκότωσες, τι θα γίνει στη θέση του, δηλαδή? Στη θέση του θα γεννηθεί άλλο παιδί. Είναι αυτό που έχει τα καινούργια του φτερά που λέγαμε και θα μεγαλώνουν τα φτερά σιγά σιγά. Και λέει, ρωτάει τώρα εσάς όλους, ακούστε και αν θέλετε απαντήστε. Νιώθετε ότι έχετε αναγεννηθεί κατά καιρούς σε μια νέα ύπαρξη? Ότι είστε ένας καινούριος εαυτός μέσα σας, μια καινούργια ψυχή? Κάποιοι. Δεν σας τρομάζει λίγο? Ρωτάει ο Σέραπης. Δεν σας τρομάζει λίγο αυτό? Δεν είναι λίγο ξένος και πρέπει να τον ξαναγνωρίσετε από την αρχή αυτόν? Κάποιοι. Για κάποιους δεν ισχύει. Εγώ είμαι σε αυτή τη φάση. Δεν ξέρω ποια είμαι, για παράδειγμα. Ναι, γιατί σκότωσα πολλούς. Πολλά μέσα μου. Το θέμα είναι, λέει ο Σέραπης, ότι δεν σκοτώνετε μόνο δικά σας κομμάτια. Να ξέρετε ότι σκοτώνετε, ακούστε το, είναι πολύ σημαντικό, και κομμάτια των άλλων που συνδέονταν με αυτό το εσωτερικό σας πλάσμα. Γιατί μπορεί να ήταν ένα κομμάτι του παλιού παιδιού, με τους παλιούς γονείς, με τους παλιούς συγγενείς. Και να ξέρετε, και αυτούς σκοτώσατε. Αυτός ο φόνος λοιπόν ήταν του κακού. Το πονεμένο παιδί, του κακού γονιού που το πόνεσε και του δημιούργησε δηλητήρια μέσα του. Και του φόρτωσε τις ευθύνες του ο γονιός. Γιατί ήθελε να το σκοτώσει, να το κανιβαλίσει αυτό το παιδί. Να το θυσιάσουν και να το σταυρώσουν. Αυτή τη τοξίνη σκοτώσατε μαζί με αυτά τα παιδιά, τη δικιά τους. Γι' αυτό τώρα είναι ανίκανοι να σας κάνουν οτιδήποτε. Είναι ανίκανοι και ανάξιοι να σας πολεμήσουν. Και δεν μπορούν και δεν θέλουν. Ξέρετε πώς φαίνεστε τώρα εσείς για αυτούς? Είναι ένα θαύμα αυτό που έγινε. Όχι μόνο δεν είστε νικημένοι, είσαστε ένα ένιγμα. Ένα ένιγμα επιβίωσης. Και χαμόγελο. Συνεχίζετε να χαμογελάτε. Είστε καλά. Είστε νέοι. Είστε υγιείς. Αυτό θα είναι το αιώνιο τους δηλητήριο. Δηλαδή, το βέλος που σας πέταξαν γύρισε πίσω. Ξέρετε ποιο είναι το βέλος που πονάει τόσο πολύ? Είναι να γυρίσει πίσω αυτό που έδωσε στον κόσμο. Αυτό είναι το μάγερα να έδωσες, μάγερα θα λάβεις. Που είπε ο Χριστός για τη μετασάρκωση και κανείς δεν κατάλαβε ή δεν θέλαν. Και είναι ότι ό,τι δίνεις, παίρνεις αυτή τη ζωή. Και όχι μόνο εδώ και στο επέκεινα, αλλά και εδώ. Άρα, επί τόπου πληρώνεται ό,τι προσφέρουμε. Και επί τόπου έρχεται το δώρο. Καταλάβατε τώρα? Γι' αυτό πρέπει να απελευθερώνετε αυτά τα κομμάτια που φαίνονται αγνά, αλλά τελικά ήταν το άρρωστο παιδάκι πέθανε. Η άρρωστη καλή προαίρεση της καλής φίλης που πήγε δεν ήταν άρρωστη όσο όπως την πρόθεση της, αλίμονο. Ήταν όμως και εκείνη πονεμένη και ήθελες να την διαφορτωθείς. Ξέρεις γιατί πέθανε εκείνη η φίλης?
με το φίλο σου. Γιατί λέει σήμερα θα ήταν άρρωστη, θα είχε πεθάνει. Θα είχες πεθάνει με αυτήν μαζί. Σκότωσες εκείνη για να γίνεις καλά. Το πιάσατε? Τη σκότωσε. Καταλάβατε? Καταλάβατε πώς επιβιώνουμε από... Μας έχουν να καταλάβετε. Βάζουν κόσμο γύρω μας για να μας φάνε. Κυριολεκτικά το λέω αυτό. Τι μάγους, τι συγγενείς, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, έχετε φτάσει στο χείλος πολύ. Και δεν το καταλάβατε. Κάποιοι το κατάλαβαν, οι φίλοι ναι. Λοιπόν, έπρεπε να κάνεις και εκείνη τη θυσία. Και το 18 που έγινε μια θυσία, λοιπόν, όταν πήγα εγώ παιδιά στη Μύκονο, έγινε πάλι. Ήταν για να φέρω πίσω τη μάνα μου να μην πεθάνει. Γιατί έπρεπε να πάρει χρόνο να καθαρίσει την ψυχή της και το γενεαλογικό της δέντρο. Και εκεί θυσιάστηκα. Αλλά λέει το 23 θυσιάστηκες για σένα. Αλλά ήταν τελευταία. Τελευταία φορά. Ταυτιστήκατε, λέει η φίλη, με αυτό που ακούσατε? Τι λέτε? Δεν τα είπε εγωιστικά για τον εαυτό της. Σας τα λέει για να βάλετε στη θέση αυτή τον εαυτό σας. Το καταλάβατε? Και εγώ πήρα απάντηση τώρα, γιατί είναι δύσκολο. Εδώ λοιπόν λέει ότι έρχεται ο Άγιος Γερμανός και λέει το εξής. Εγώ το είδα χθες, αλλά τώρα θα το πει με δικιά του λόγια. Μπαίνουμε στην ενέργειά του. Από την Ιόχρου-Φλόγα. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με την Ιόχρου-Φλόγα. Πρώτα θα γίνει μια καλύτερη κάθαρση και μετά θα έρθει το καλύτερο δώρο. Θέλουμε να σας πούμε ότι σήμερα καλείστε μέσα από τη μοίηση αυτή που θα λάβετε. Και πρώτα απ' όλα θα σας πούμε ότι αυτή είναι η πρόβα του σώματος ανάληψής σας. Αλλά να ξέρετε ότι χρειάζεται συντήρηση. Ναι, μεν κερδίσατε το εισιτήριο, αλλά καλά είναι να μην υποπέφτετε, γιατί είστε ακόμα στο 3D. Δεύτερον, θα πάρετε λοιπόν αυτές τις ακτίνες, θα παντρευτείτε τις ακτίνες με την καλή έννοια, θα τις φορέσετε σαν στεφάνια λοιπόν στο κεφάλι σας, στα σώματά σας, στα ενεργειακά σας κέντρα, θα τις επανεκπέμψετε μοιημένοι πλέον αυτές και γιωμένες αυτές. Και ακούστε το απίστευτο. Αυτό είναι το δώρο μας σήμερα. Είσαστε οι προσκεκλημένοι για να θεραπεύσετε το μέλλον των επόμενων γενεών από σήμερα. Είστε σήμερα εδώ για να θεραπεύσετε το μέλλον. Πολύ καιρό μπροστά. Όχι μόνο των απογόνων σας. Όχι μόνο το παρελθόν που ούτως ή άλλως σήμερα θα θεραπεύσετε, παρελθόν των γενεών και του τόπου σας και της πατρίδας σας. Και με όποιους συναναστραφήκατε, αν θέλετε να στείλετε την ευχή, να ξέρετε ότι σήμερα έρχεστε να θεραπεύσετε το μέλλον των νέων παιδιών, της νέας γενιάς, που δεν θέλετε να υποπέσει στο Matrix και θέλετε να του σώσετε. Έρχεστε εδώ λοιπόν να φυτέψετε αυτό το σπόρο, να ανοίξει αυτή η πύλη, που θα μείνει για πάντα ανοιχτή, ώστε να στέλνει φως στα υπόλοιπα σημεία και τις πύλες που δημιουργήθηκαν από την ομάδα σας και τα ιερά τρίγωνα. Και μέσα σε αυτά τα δίκτυα λοιπόν ενεργειών, εσείς θα έχετε φύγει από αυτή τη γη, αλλά η ενέργεια θα συνεχίσει ολοζώντανη, όπως ήδη συμβαίνει με τις πύλες που έχετε ανοίξει, είναι ολοζώντανες. Αυτή τη στιγμή καλείστε μέσα από αυτή τη μυητική σας ημέρα, η οποία δεν είναι χρόνος, είναι πάντοτινή, να καλέσετε τις γενναίες που θα επέλθουν και να τις λούσετε σε αυτό το φως και να έχετε πάντα ενεργό το φως σε αυτή τη γη. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος σταθμός της ζωής σας, να θεραπεύετε το μέλλον ώστε να μην προλαβαίνει το σκοτάδι, να κατέρχεται. Να θεραπεύετε λοιπόν τη χρονογραμμή του μέλλοντος όταν πάει να στραβώσει. Δεν θα προλαβαίνει να στραβώσει, γιατί θα ρίχνετε εσείς το φως. Αυτό είναι το τεράστιο δώρο που δίνετε για την ανθρωπότητα σήμερα. Ήρθατε να θεραπεύσετε το μέλλον και θα κοιτάτε από ψηλά και θα λέτε, κοιτά, βλέπεις εκεί πέρα θα είχε παγίδα, εκεί θα είχε κατακλυσμό, εκεί θα είχε καταστροφή, εκεί θα είχε αυτό και δεν γίνεται, γιατί εγώ έχω βάλει φως εκεί. Καταλάβατε τι είναι αυτό που κάνετε? Δεν είστε μόνοι.
Μαζί θα το κάνουμε. Απλά σας χρειαζόμαστε σήμερα. Εσείς είστε η υγείωσή μας. Σήμερα θα βάλετε τα θεμέλια. Τους πασάλους, το τσιμέντο, μόνο που δεν είναι τσιμέντο. Μια ενέργεια ζωντανή. Και θα είναι πάντα ενεργή και ζωντανή. Γιατί τώρα θα είναι πάντα ζωντανή. Γιατί θα έχετε φύγει και θα είναι εκεί. Το δέχεστε? Είναι τιμή μας που είστε εκεί. Είναι τιμή μας που μας αρκωθήκατε στη γη. Είναι τιμή. Και η δική μας. Απλά θέλω μια χάρη εγώ οι φίλοι. Κάναμε τεράστιες θυσίες για να είμαστε εδώ. Χάρη το κάνω χαριτολογώντας βέβαια. Λέω, σας παρακαλούμε πολύ να μεγαλώσουμε όμορφα και να φύγουμε όμορφα και γλυκά. Όχι με άγαρμα και άτσαλα πράγματα. Δεν θέλω τέτοια. Θέλουμε να κοιμηθούμε απλά. Πώς το βλέπετε? Να κοιμηθούμε. Να μην πονέσει κανείς και γύρω μας να τους έρθουν όλα τόσο απλά και όμορφα και να μην έχουν κανένα βάρος και όλα τα σώματά μας. Όποιος θέλει να πάει σε καύση, εγώ θέλω να πάω καύση. Για να εξαλληλωθεί, να φύγουν να καούν οι λόροι που μας δένουν με τα αστικά για να μην επασαρακωθούμε υπό καμία έννοια. Θέλετε να μας βοηθήσετε ως προς αυτό? Και λένε, εφόσον είστε πολύ καλά παιδιά, φυσικά λέει. Φυσικά θα γίνει έτσι όπως θέλετε. Και μπορείτε και αν θέλετε να φύγετε και νωρίτερα. Λέω, όχι. Ευχαριστώ πολύ, δεν θέλω να αρρωστήσω για να φύγω ηττημένη. Γιατί έτσι πει να γίνει. Αλλά λέω όχι. Δεν έχουμε λόγο να φύγουμε νικημένοι. Ακούστε, επειδή οι ασθένειες είναι, λέει, να φύγει κάποιος από μια πολύ δύσκολη ασθένεια ξεπληρώνει κάρμα. Μαλλιά, λέει η φίλη. Μαλλιά. Δεν θέλουμε τέτοια. Το ξεπληρώσαμε εν ζωή. Και επίσης κάτι, μην ξεχνάτε κάτι. Ότι εμείς έχουμε πενθήσει κάθε μέρα κάποιοι τους συγγενείς μας. Μάνες, πατεράδες, αδέρφια. Κάθε μέρα τους κλάψαμε. Δεν έχουμε να πενθήσουμε άλλο. Τους θάψαμε κιόλας. Γιατί? Γιατί ήταν επιθυμία τους. Καταλάβατε τι τίμημα έχει. Και για αυτούς έχει τίμημα η επιλογή τους. Να μας απορρίψουν. Ναι, δεν υπήρξε ποτέ μια απάντηση. Από ένα σημείο και μετά, έτσι. Ότι ναι, δεν αισθάνομαι κάτι που μου είστε ξένοι πια. Και είναι η αλήθεια. Αυτή είναι, λέει, η δική σας λύτρωση. Το δώρο σας. Ότι δεν τους ξέρετε πια. Άρα δεν σας δίνει τίποτα με όλους αυτούς. Αυτό είναι το δώρο. Ότι ναι, οι θάνατοι είναι καλοί τελικά. Σε κάποιες περιπτώσεις. Ο θάνατος του δίθεν παιδιού, το θάνατος του συγγενή που δεν ήταν ποτέ πατέρας, μάνα, αδελφός, γιος, κόρη, αδελφή κλπ. Παιδί. Καταλάβατε? Δεν είναι τίποτα υποχρεωτικό, αλλά και στην πράξη να ξέρετε ότι γι' αυτό λέμε ότι η θυσία σας δεν πηγαίνει ποτέ χαμένη. Εντάξει, παιδιά, λέει η φίλης. Ευχαριστούμε. Θα κάνουμε το διάλειμμα και μετά τα μυητικά μας και όλα τα καλά μας. Έχετε κάποια ερώτηση? Γιατί εγώ δεν τους αφήνω έτσι. Και όπως είπαμε, δεν θέλουμε να μεγαλώνουμε άτσαλα. Θα έχουμε υγεία γιατί κάνουμε τα καλύτερα. Ομορφιά, έτσι, και να βρούμε τι θέλουμε. Να μας βοηθήσετε στα θέλω μας. Θέλω να βρω τι μου κάνει καλό και να το κάνω. Να ανοίξουν οι δρόμοι για τα καινούργια μας χόμπι, τα καινούργια μας επαγγέλματα. Κάποιοι. Τα παιδιά να βρουν τον δρόμο τους. Λέει, αυτό που θα κάνετε σήμερα θα βοηθήσει πάρα πολύ. Γέγονεν, γέννητο.